Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλημέρα και καλή εβδομάδα. Αρχίζει η συνεδρίαση της Ειδικής Μόνιμης Επιτροπής Παρακολούθησης των Αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου με θέμα ημερήσιας διάταξης, ο Εθνικός Θεσμός Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και ο ρόλος τους στην εκτέλεση των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Επιτροπή μας, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, έχει ένα ιδιαίτερα σημαντικό έργο να παρακολουθεί τις εξελίξεις της διεθνούς νομολογίας για τα ανθρώπινα δικαιώματα και ιδίως της νομολογίας του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και να ελέγχει τη συμμόρφωση των ελληνικών αρχών προς την νομολογία αυτή. Στο πλαίσιο του έργου μας αυτού, καλούμε δημόσια πρόσωπα με τη δέουσα γνώση και εμπειρία για να μας καταθέσουν τις απόψεις τους. Σήμερα, λοιπόν, έχουμε τη μεγάλη τιμή και χαρά να είναι μαζί μας η καθηγήτρια Διεθνούς Δικαίου στη Νομική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, κυρία Μαρία Γαβουνέλη, την οποία και καλωσορίζουμε, η οποία είναι και η πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου. Όπως αντιλαμβάνεστε, η κυρία Γαβουνέλη είναι η κατεξοχήν αρμόδια να μας μιλήσει, σύμφωνα με την ημερήσια διάταξη, για τον Εθνικό Θεσμό Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και το ρόλο του στην εκτέλεση των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Θα την ακούσουμε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον, καθώς θα θέλαμε να πληροφορηθούμε πέραν από τις γνωμοδοτήσεις της Εθνικής Επιτροπής για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, τις οποίες μελετάμε με ιδιαίτερη προσοχή, μερικά θέματα που αφορούν στον ίδιο το θεσμό και τη λειτουργία του. Θα θέλαμε να ακούσουμε για τις διεθνείς σχέσεις και τις συνεργασίες που έχει με ομόλογους θεσμούς, την επάρκεια της στελέχωσης της Εθνικής Επιτροπής αλλά και των υποδομών της, το εάν βρίσκει η εν λόγω Επιτροπή ανταπόκριση στις παρατηρήσεις και προτάσεις της από τις εκάστοτε κυβερνήσεις και υπουργούς, τις πρωτοβουλίες που λαμβάνει για να ενημερώνει τους πολίτες, καθώς και ό,τι άλλο η κυρία Πρόεδρος κρίνει χρήσιμο για να ενημερωθούν τα μέλη της Επιτροπής μας. Να σημειώσω επίσης ότι παρίσταται στη συνεδρίασή μας και η κυρία Εύη Τζαβαλά, επιστημονική συνεργάτης και συντονίστρια του επιστημονικού προσωπικού της Εθνικής Επιτροπής για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου. Φυσικά θα ακολουθήσει συζήτηση, κατά την οποία οι συνάδελφοι βουλευτές θα έχουν την ευκαιρία να ρωτήσουν και για όποια άλλα θέματα θεωρούν σημαντικά αναφορικά με την Εθνική Επιτροπή για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου. Είμαι βέβαιος ότι η σημερινή μας συνεδρίαση θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και σπέβδω να δώσω το λόγο στην καθηγήτρια κυρία Μαρία Γαβουνέλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστίες ιδιαίτερες και στην μέλη της Επιτροπής σας για την πρόσκληση και τη χαρά της συζήτησης μεταξύ μας. Να ξεκινήσω απαντώντας ενδεχομένως δεν ξέρω αν ακούγομαι καλά, ελπίζω να ακούγομαι καλά. Να ξεκινήσω απαντώντας πρώτα στις ερωτήσεις σας για τα τεχνικά ζητήματα, αν θέλετε, της Εθνικής Επιτροπής. Ίσως καλύτερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν αλλάζει αυτό. Λοιπόν, εντάξει. Θα μιλάω δυνατά, θα μ' ακούνε όλοι. Λοιπόν, να πω πρώτα απ' όλα ότι η Εθνική Επιτροπή για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου είναι ο Εθνικός Θεσμός Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων της Ελληνικής Δημοκρατίας. Το λέω αυτό διότι οι εθνικοί θεσμοί δημιουργούνται σε κάθε χώρα σύμφωνα με τις αρχές των Παρισίων μετά από πρόταση της Γενικής Συνέλευσης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Επομένως, δεν είναι η δημιουργία τους και η λειτουργία τους στο δώρο της κυβέρνησης, της όποιας κυβέρνησης, και δεν είναι ανεξέλεγκτη. Αντιθέτως, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η Ελληνική Εθνική Επιτροπή περνά μια διαδικασία αξιολόγησης, την τακτική αναπενταετία διαδικασία αξιολόγησης από τα αρμόδια όργανα του ΟΗΕ. Και η συνάδελφός μου, κυρία Τζαβαλά, και εγώ θα περάσουμε ένα υπέροχο Πάσχα στη Γενέβη, προσπαθώντας να ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία, η οποία παίρνει κάμποσο χρόνο. Στο τέλος αυτής της διαδικασίας θα πρέπει να αποδειχθεί ότι ο ελληνικός εθνικός θεσμός είναι απολύτως ανεξάρτητος, έτσι ώστε να συνεχίσει να βαθμολογείται με το καθεστώς Α. Το καθεστώς Α σημαίνει ότι είναι πλήρως ανεξάρτητος και έχει δικαίωμα λόγου σε όλα τα όργανα του ΟΗΕ. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, διότι η Εθνική Επιτροπή μετέχει σε όλες τις εξετάσεις της χώρας, σε όλες τις διαδικασίες αξιολόγησης, με δικό της λόγο και δική της παράλληλη έκθεση, και επομένως θα ήταν μια σύλληπτη ντροπή αν μετά από 22 χρόνια και έχοντας αλλάξει πλήρως το νομοθετικό μας πλαίσιο έτσι ώστε να είμαστε ολοένα και πιο ανεξάρτητοι, χάναμε αυτή τη βαθμολογία.
Ξαναλέω, είμαστε στη διαδικασία, επομένως προσπαθούμε να είμαστε τυπικά σωστοί. Η Εθνική Επιτροπή δημιουργήθηκε πριν από 22 χρόνια ως όργανο συμβουλευτικό στον Πρωθυπουργό. Εξακολουθούσε και τότε να έχει έντονη την λειτουργική της ανεξαρτησία. Είναι όμως σαφές ότι εν ώψη και αυτής της τελευταίας αξιολόγησης θα έπρεπε και η τυπική της ανεξαρτησία να εξασφαλιστεί. Πριν από 2,5 χρόνια λοιπόν αλλάξαμε τον νόμο. Αυτό σημαίνει ότι η Εθνική Επιτροπή είναι πλέον ανεξάρτητη διοικητική αρχή με δικό της προϋπολογισμό, με δικά της οικονομικά στοιχεία, με πλήρη απολύτως διαχείριση των δικών της πραγμάτων. Αποτελείται από 20 μέλη, τα οποία προτείνονται από 20 διαφορετικούς φορείς. Οι 10 εξ αυτών είναι από το κράτος εν τη ευρεία ενία του, με την έννοια ότι όλες οι ανεξάρτητες αρχές ορίζουν ένα μέλος στην Εθνική Επιτροπή. Τα πανεπιστήμια, οι δικηγορικοί σύλλογοι, οι μεγάλες συνδικαλιστικές ενώσεις, η ΓΕΣΕΕ, η ΑΔΔ, και από την άλλη πλευρά άλλοι 10 φορείς που είναι οι μεγάλες οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών. Από τον Σύνδεσμο για τα Δικαιώματα της Γυναίκας που ορίζει εμένα, μέχρι τις πράσινες οργανώσεις, τη WWF, την Greenpeace και όλα τα ενδιάμεσα. Λέμε ότι ορίζει, ναι, οριζόμαστε από τους φορείς μας με ανοιχτές διαδικασίες, διοριζόμαστε όμως από τον Πρωθυπουργό, γιατί είμαστε μια κρατική αρχή. Ο διορισμός αυτός είναι περίπου αυτόματος και υποχρεωτικός. Δεν μπορεί ο Πρωθυπουργός να αλλάξει κανένα όνομα στη λίστα που πάει στο γραφείο του και επομένως του αρέσει, δεν του αρέσει, φοβάμαι ότι εκεί ακριβώς έγκυται η ανεξαρτησία μας. Και το επιπλέον, ο πρόεδρος και οι 2 αντιπρόεδροι της Εθνικής Επιτροπής εκλέγονται από τα μέλη της Εθνικής Επιτροπής. Επομένως έχουμε πολλαπλά επίπεδα ανεξαρτησίας και είναι ακριβώς αυτός ο λόγος για τον οποίο καταφέρνουμε όλα αυτά τα χρόνια με πολύ αυστηρές διαδικασίες να διατηρούμε το βαθμό Α στη διαπίστευσή μας. Τι άλλο κάνει η Εθνική Αρχή? Λέω συχνά ότι έχουμε 2 διαφορετικές διαδικασίες. Τη διαδικασία της πρόληψης των συμβουλών που δίνουμε στην ελληνική πολιτεία, ψιθυρίζουμε στο αυτί. Προτείνουμε λοιπόν συγκεκριμένες πράξεις, προτείνουμε συγκεκριμένες ενέργειες, προτείνουμε για παράδειγμα την υπογραφή και επικύρωση διεθνών συνθηκών. Η τελευταία ήταν η σύμβαση του ILO, της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας, για την βία και παρενόχληση στον κόσμο της εργασίας. Επίσης, έχουμε μια πολύ σημαντική δουλειά να κάνουμε με τον έλεγχο των νομοσχεδίων. Μάλιστα, στο εγχειρίδιο καλής νομοθέτησης ρητός αναφέρεται ότι όλα τα Υπουργεία θα πρέπει να στέλνουν τα νομοσχέδιά τους πριν τα στείλουν στη Βουλή, σε εμάς, για έναν έλεγχο. Δεν το κάνουν πάντα. Και φοβούμαι ότι πολλές φορές έχει χρειαστεί να στείλω ενοχλητικές επιστολές, προσπαθώντας να υπενθυμίσω ότι καλό είναι να το κάνουν. Ο λόγος είναι πρώτον διότι το λέει ο νόμος, και δεύτερον, διότι η Εθνική Επιτροπή, επειδή ακριβώς είναι μια γέφυρα ανάμεσα στο δημόσιο και στην κοινωνία των πολιτών, έχει τη δυνατότητα να επεξεργαστεί θέσεις και στοιχεία τα οποία θα διευκόλυναν πάρα πολύ στο νομοθετικό έργο. Έχουμε επίσης τη δυνατότητα να προσκαλέσουμε άπαντες τους εμπλεκομένους, από τον Υπουργό, τις υπηρεσίες, τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, τους πολίτες, όποιον εμπλέκεται καθιονδήποτε τρόπο σε οποιαδήποτε τέτοιου είδους διαδικασία, σε μια δημόσια διαβούλευση, στις ακροάσεις της Εθνικής Επιτροπής. Οι ακροάσεις της Εθνικής Επιτροπής είναι κλειστές, ποτέ δεν ακούστηκε κάτι μέχρι σήμερα, ποτέ δεν έφυγε από το χώρο μας. Είναι όμως μια εξαιρετική δυνατότητα που παρέχεται και στη διοίκηση και σε εσάς να ακούσετε την άλλη πλευρά ενώπιος ενωπίου. Διότι πάρα πολλές φορές τις ακροάσεις μας έχουμε στη μια πλευρά
τον αρμόδιο υπουργό και από την άλλη τις υπηρεσίες του, την κοινωνία των πολιτών, κάποιον ή να έχουμε τον υπουργό να λέει «μα κάναμε αυτό» και να απαντάει κάποιος από κάτω «το κάνατε αλλά δεν γίνεται». Και είναι ενδιαφέρον γιατί και οι δύο πλευρές ακούνε πράγματα που δεν ξέρουν. Επομένως, με αυτή την προεργασία μπορεί η νομοθετική διαδικασία να γίνει εξαιρετικά αποτελεσματικότερη. Μετέχουμε πολύ συχνά στις δικές σας διαβουλεύσεις, μας καλείτε στην ακρόαση φορέων, αλλά τότε είναι ήδη αργά. Το νομοσχέδιο έχει ήδη κατατεθεί, η δυνατότητα παρέμβασης είναι μικρή. Πραγματικά θα το έλεγα, θα τόνιζα με τους δυνατότερους τρόπους την παρότρισή μας να μας χρησιμοποιήσετε. Αυτή είναι η δουλειά μας. Η ελληνική πολιτεία πρέπει να μας χρησιμοποιήσει για αυτό το πράγμα για να κάνει καλύτερα τη δουλειά της. Είναι ένα είδος διαβούλευσης μεταξύ ειδικών που είναι πολύ πιο αποτελεσματική από την δημόσια διαβούλευση μεταξύ των πολιτών, η οποία προδήλως και αυτή είναι απολύτως αναγκαία. Αυτό είναι στο κομμάτι πριν συμβούν πράγματα. Εάν παρά τα αυτά δεν εισακουστούμε ή αισθανθούμε ότι κάτι δεν πάει καλά, τότε είναι που περνάμε στην αντίπερα όχθη και εκεί δεν ψιθυρίζουμε, εκεί φωνάζουμε. Εκεί είναι που αρχίζουν οι δηλώσεις, οι ανακοινώσεις, οι ακροάσεις. Πολλές φορές έχουμε ζητήσει από υπουργούς να έρθουν να μας εξηγήσουν τι ακριβώς πήγε στραβά. Πρέπει να πω ότι νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας ο οποίος να αρνήθηκε να έρθει στην Εθνική Επιτροπή και θέλω αυτό να το πω δυνατά. Πάντα υπάρχει η αναγκαία ανταπόκριση. Ενθυμούμε μάλιστα στον καιρό της πανδημίας που οι συνεδριάσεις μας δεν ήταν πια μια φορά το μήνα όπως λέει ο νόμος, αλλά ήταν μια φορά τη βδομάδα. Και παρά τα αυτά είχαμε πάντοτε την αναγκαία ενημέρωση, γιατί βεβαίως έπρεπε όλοι να δούμε πώς μπορούμε να διορθώσουμε, πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τις διαδικασίες, τις πρωτόγνωρες μέσα στις οποίες ζούσαμε. Η δουλειά λοιπόν της Εθνικής Επιτροπής είναι διτή. Όσο πιο πολύ μας χρησιμοποιείτε, τόσο πιο αποτελεσματικοί γινόμαστε. Η αποτελεσματικότητα αυτή μετράται και με έναν διαφορετικό τρόπο. Η Εθνική Επιτροπή μετήχε για 2 θητείες, δεν μπορώ να μετάσχω πλέον, διότι έχουν ολοκληρωθεί οι 2 θητείες μου, στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ευρωπαϊκού Δικτύου Εθνικών Επιτροπών. Ήδη όμως μετέχουμε σε όλες τις ομάδες εργασίας του ΕΝΔΡΙ, του δικτύου. Η κυρία Τζαβαλά ήταν για 2 θητείες πρόεδρος της ομάδας εργασίας για το άσυλο και τη μετανάστευση. Έχουμε ήδη άλλη μια προεδρία στα κοινωνικά δικαιώματα και μετέχουμε σε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Η δουλειά που γίνεται εκεί είναι δουλειά σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Οι εκθέσεις που ετοίμασε η ομάδα της κυρίας Ζαβαλά στη διάρκεια της θητείας της και ακόμα τώρα που βεβαίως μετέχουμε στην Επιτροπή πήγαν κατευθείαν για τη διαμόρφωση της ευρωπαϊκής πολιτικής σε θέματα ασύλου και μετανάστευσης. Επομένως, η παρέμβασή μας είναι απολύτως αποτελεσματική, πολύ περισσότερο που, όπως ευκόλως αντιλαμβάνεστε, είναι παρέμβαση ειδικών. Με άλλα λόγια, δεν περιοριζόμαστε σε γενικόλογες τοποθετήσεις, αλλά προτείνουμε πολύ συγκεκριμένες λύσεις, πολύ συγκεκριμένα πρακτικά ζητήματα, καμιά φορά και το λεκτικό ακόμα, για πράγματα που πρέπει να γίνουν και ως εκ τούτου είναι προφανές ότι είμαστε εκεί. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή το κάνει συστηματικά, το να μας ρωτάει και να ασχολείται μαζί μας. Το Συμβούλιο της Ευρώπης το κάνει συστηματικά. Στην πρόσφατη μάλιστα σύναξη του Reykjavik αναδείχθηκε ακόμη περισσότερο ο ρόλος των εθνικών θεσμών για την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ευρώπη. Επομένως, μετέχουμε σε όλα μας τα συστήματα. Και βεβαίως υπάρχει και το διεθνές δίκτυο, η Διεθνής Συμμαχία των Εθνικών Θεσμών. Η Διεθνής Συμμαχία ελέγχεται από τον ΟΗΕ, είναι κομμάτι της διαδικασίας του ΟΗΕ. Αυτή είναι που κάνει και τις αξιολογήσεις για την διαπίστευση των εθνικών θεσμών και είναι αυτή στην οποία θα είμαστε την άλλη εβδομάδα με την κυρία Τζαβαλά για να δούμε όχι μόνο τι γίνεται για την Ελλάδα. Μετέχουμε στην Επιτροπή Επαναδιαπίστευσης, με άλλα λόγια η Ελληνική Εθνική Επιτροπή μετέχει για λογαριασμό της Ευρώπης
στο όργανο αξιολόγησης όλων των εθνικών θεσμών διεθνώς. Πρέπει να σας πω ότι αυτά που έχουν δει τα μάτια μας και έχουν ακούσει τα αυτιά μας είναι καμιά φορά παντελώς σοκαριστικά και είναι μια μεγάλη εμπειρία, ορισμένα πράγματα που τα θεωρείς αυτονόητα, να καταλαβαίνεις ότι δεν είναι καθόλου αυτονόητα στον υπόλοιπο πλανήτη. Είναι και αυτό κομμάτι της διαδικασίας. Είμαστε προφανώς στη διάθεσή σας για περαιτέρω ερωτήσεις ή οτιδήποτε χρειαστείτε, κύριε Πρόεδρε, αλλά σήμερα μας φωνάξατε εδώ για την εκτέλεση των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Έχουμε ετοιμάσει ένα σύντομο PowerPoint, σύντομο γιατί αυτά που θα σας δείξω θα είναι τα σύντομα. Θα το αφήσω όμως για τα μέλη της Επιτροπής, γιατί κάνει και μία προσπάθεια να μαζέψει όλη την αναγκαία πληροφορία που μπορεί να σας είναι πολύ χρήσιμη για τις περαιτέρω συζητήσεις σας. Να ξεκινήσω λοιπόν λέγοντας ότι ο ρόλος των εθνικών θεσμών, αν θέλετε πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Ο ρόλος λοιπόν των εθνικών θεσμών είναι ρητά σημαντικός στο σύστημα του Συμβουλίου της Ευρώπης. Υπάρχει λοιπόν μια προσπάθεια, μια συνεργασία θεσμική μεταξύ ημών και του δικαστηρίου. Όπως ξέρετε, το δικαστήριο βγάζει σε τακτά χρονικά διαστήματα θεματικά δελτία νομολογίας. Μαζεύει δηλαδή όλες τις υποθέσεις του σε κάθε θέμα και τις δημοσιεύει αγγλικά και γαλλικά. Η δική μας η δουλειά είναι να τις μεταφράζουμε στα ελληνικά. Και βεβαίως αυτή η δουλειά αναρτάται και στην ιστοσελίδα τη δική μας, αλλά και στην ιστοσελίδα του δικαστηρίου. Έτσι ώστε οι Έλληνες πολίτες να έχουν πρόσβαση σε αυτή την πληροφορία. Και βεβαίως δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά να μιλάμε συνεχώς για τέτοιου είδους ζητήματα. Έχουμε ένα εκτενέστατο δίκτυο σεμιναρίων, μαθημάτων, διαλέξεων, όπου βρεθούμε και όπου σταθούμε, από δικαστές και εισαγγελείς, αστυνομικούς, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, φοιτητές. Οι φοιτητές μου στο Πανεπιστήμιο και όχι μόνο στο Πανεπιστήμιο Αθηνών έχουν μια μακρά παράδοση σε φοιτητικούς διαγωνισμούς ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Πέρσι πήραν το πρώτο βραβείο και φύγανε, πρόπερσι κάναν τα ίδια, πριν από 10 χρόνια είχαν κάνει τα ίδια. Ο φετινός διαγωνισμός εξελίσσεται. Επομένως και η Εθνική Επιτροπή δεν θα μπορούσε παρά να διευκολύνει και να βοηθήσει πολύ περισσότερο που έχουμε μια σειρά εξαιρετικών νέων παιδιών που κάνουν άσκηση μαζί μας. Αν μπορούμε να περάσουμε στο επόμενο. Εδώ λοιπόν βλέπετε αυτά τα θεματικά δελτία νομολογίας για τα οποία σας έλεγα. Βλέπετε ότι είναι τα πάντα όλα. Τα κάνουμε σχετικά γρήγορα, με την έννοια ότι προσπαθούμε πάντα να είμαστε και εμείς στην επικαιρότητα. Τις προάλλες μόλις βγήκε καινούριο δελτίο για θέματα περιβάλλοντος, το μεταφράζουμε ήδη για να είμαστε ασφαλείς. Και ας προχωρήσουμε λίγο και στο επόμενο για να δούμε λίγο τώρα τα επιμέρους ζητήματα, τον τρόπο με τον οποίο παρεμβαίνουμε. Έχουμε τη δυνατότητα να παρέμβουμε στη διαδικασία εκτέλεσης των αποφάσεων κατευθείαν στην Επιτροπή Υπουργών στη βάση του κανόνα 9.2 της διαδικασίας του Συμβουλίου Υπουργών. Είναι κάτι που το κάνουμε, είναι κάτι που θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, θα σας πω μερικές κουβέντες παραπάνω γι' αυτό. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα να μετάσχουμε με απευθείας παρέμβαση τρίτου σε εκρεμείς υποθέσεις. Είναι κάτι που το κάνουμε είτε μόνοι μας ως ΕΔΑ. Μάλιστα είμαστε εξαιρετικά υπερήφανοι διότι τις προάλλες το δικαστήριο ζήτησε την παρέμβαση μας, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σπάνιο και έτσι είμαστε πανευτυχείς να μετάσχουμε στη διαδικασία, όπως ευκόλως αντιλαμβάνεστε, αλλά μπορούμε να μετάσχουμε και από μόνοι μας με την άδεια πάντα του δικαστηρίου σε άλλες εκκρεμείς υποθέσεις, είτε ως ΕΔΑ είτε μέσω του Ευρωπαϊκού Δικτύου, του ΕΝΡΙ, στο οποίο πάρα πολλές φορές μετέχουμε.
Και φυσικά έχουμε μια ολόκληρη σειρά πάλι διαδικασιών με τους ομολόγους μας και σε όλες τις υπόλοιπες διαδικασίες. Έχουμε διαδικασίες που μπορούμε να περάσουμε στο επόμενο, παρακαλώ. Έχουμε μια διαδικασία ενημέρωσης, πολλαπλά σεμινάρια. Αυτό ήταν μια σειρά σεμιναρίων που είχαν γίνει πριν από 2-3 χρόνια, όταν πρωτάρχισε η διαδικασία του κανόνα 9.2. Το βιντεάκι εκεί που βλέπετε ήταν γυρισμένο στην Αίγινα, ακριβώς για να δείξει ότι το ελληνικό κράτος ήταν από την αρχή, ασχολιόταν με το κράτος δικαίου και όλη αυτή τη διαδικασία. Προφανώς μπορείτε να τα βρείτε όλα στην ιστοσελίδα της Εθνικής Επιτροπής. Περνάμε, αν θέλετε, στο επόμενο. Αυτό είναι ένα γράφημα από την έκθεση του Δικαστηρίου και της Επιτροπής Υπουργών και είναι οι ελληνικές υποθέσεις. Με μπλε είναι οι υποθέσεις που είχαν ειδικό βάρος, οι μοβ είναι οι επαναληπτικές. Όσο περνάνε τα χρόνια, ξεκινάμε από το 2014 και φτάνουμε στο 2024, όσο περνάνε τα χρόνια έχουμε λιγότερες σοβαρές υποθέσεις, είμαι ευτυχής να είπω, αλλά έχουμε πάρα πολλές επαναληπτικές, που σημαίνει ότι μαθαίνουμε το μάθημά μας. Και αυτό είναι προβληματικό. Και είναι προβληματικό διότι αφενός, αν θέλετε να πάμε στο επόμενο, αφενός έχουμε υποθέσεις οι οποίες τίθενται υποκαθεστώς εποπτείας, διότι ακριβώς σου λέει κάτι κάνουν αυτοί, ή ακριβέστερα δεν κάνουν τίποτα, άρα πρέπει να τους κυνηγάμε. Και γιατί βλέπετε ότι περιορίζονται οι αριθμοί, η αλήθεια είναι, αλλά η ουσία είναι ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Και βεβαίως, αν θέλετε περνάμε στο επόμενο, πληρώνουμε στην κυριολεξία ένα σκασμό χρήματα. Το οποίο ειλικρινά δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο πρέπει να τα πληρώνουμε για επαναληπτικές υποθέσεις. Σε ό,τι με αφορά μπορούμε να το φάμε πασατέμπο. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά άλλα πράγματα με αυτά. Ειλικρινά. Να αντιλαμβάνομαι όταν υπάρχει μια σοβαρή υπόθεση κάτι, αλλά να κάνω ξανά και ξανά και ξανά και ξανά το ίδιο λάθος και να πληρώνω ξανά και ξανά τα ίδια χρήματα, με ξεπερνάει. Και δεν αντιλαμβάνομαι καθόλου για ποιο λόγο μπορούμε να ζήσουμε σε τέτοιου είδους ιστορίες. Θα συνόψιζα λοιπόν τη δουλειά μας σε 5 καλές πρακτικές. Και σε αυτές, με την άδειά σας, θα σταθώ λίγο. Βέλτιστη πρακτική λοιπόν νούμερο 1. Η ουσιαστική συμμόρφωση στην υπόθεση Τσόντρη και Λυπή κατά Ελλάδας είναι η υπόθεση της Μανολάδας. Ενθυμίστε πολύ σύντομα ότι ήταν μια υπόθεση στην οποία η Ελλάδα καταδικάστηκε για καταναγκαστική εργασία. Ήταν η πρώτη φορά που το δικαστήριο εξέδωσε απόφαση για καταναγκαστική εργασία. Ντροπή όνειδος. Ατελείωτη ντροπή και ατελείωτο όνειδος, πολύ περισσότερο, και ξέρω πολύ καλά τι λέω αυτή τη στιγμή, που η ντροπή και το όνειδος είχε ένα μεγάλο κομμάτι στην ελληνική δικαιοσύνη. Απαράδεκτο. Δηλαδή, πραγματικά δεν υπάρχουν υπερθετικοί για να τονίσω την ατέλειωτη ζημιά της υπόθεσης Τσόντρη και την ατέλειωτη ντροπή της υπόθεσης Τσόντρη. Εδώ λοιπόν, όταν έφτασε η ώρα της συμμόρφωσης της Ελλάδας, παρενέβημεν με χρήση του κανόνα 9.2 στο στάδιο της εκτέλεσης και παρενέβημεν αφού είχαμε τηρήσει μια συγκεκριμένη μεθοδολογία, την οποία την τηρούμε και θα την τηρούμε και στο εξής. Πρώτα απ' όλα κάναμε μια διαβούλευση, κάναμε αυτή την ακρόαση φορέων. Φωνάξαμε τους πάντες από την επιθεώρηση εργασίας και τους ανθρώπους που ήταν στο πεδίο, τους εκπροσώπους των εργαζομένων, τους δικηγόρους, την αστυνομία, όποιους μπορούσαμε, να ακούσουμε συνολικά τι ήταν αυτό που πήγε λάθος σε αυτήν την ιστορία. Και το πιο τρομακτικό πράγμα που ακούσαμε, και είναι πραγματικά από αυτά τα θέματα που δεν ξέρεις πώς να τα αντιμετωπίσεις, το πρόβλημα λοιπόν ήταν ότι ο νόμος υπήρχε, δεν υπήρχε καμία έλλειψη στα χαρτιά, δεν είχαμε πρόταση να κάνουμε για νομοθετική ρύθμιση. Αυτό που έπρεπε απλώς να γίνει είναι να εφαρμοστεί ο νόμος. Διότι η πρακτική της διοίκησης, η οποία διοίκηση μπορεί να ήταν η επιθεώρηση εργασίας, η αστυνομία, η τοπική κοινωνία, ο τρόπος που τα δικαστήρια στην Πάτρα αντιμετώπισαν το θέμα, η πρακτική της διοίκησης ήταν στην πραγματικότητα μακριά από το πνεύμα και το γράμμα του νόμου.
είναι η πιο δύσκολη περίπτωση ως προς τη διαχείρισή της, διότι αντιλαμβάνεστε ότι δεν έχω να κάνω μια παρέμβαση και να πω ότι τέλειωσα. Εκεί θέλει έναν συνεχή έλεγχο, με καρότο και μαστίγιο υποπτεύομαι, για να δεις ότι στην πραγματικότητα το σύστημα δουλεύει. Κάναμε ερωτήσεις, μα γιατί δεν πήγατε για έλεγχο? Η απάντηση είναι, μα δεν μπορούμε να πάμε για έλεγχο στα χωράφια. Πού το λέει αυτό? Πουθενά δεν το λέει αυτό. Αλλά παραδοσιακά δεν πηγαίνουμε για έλεγχο στα χωράφια. Παραδοσιακά από πού? Ποιος ακριβώς μου το είπε αυτό? Και πώς αυτό αλλάζει? Εκεί πραγματικά βλέπει κανείς την κακουχία της ελληνικής δημόσιας διοίκησης και είναι το πιο δύσκολο κομμάτι στη διαχείρισή του. Κάναμε λοιπόν αυτές τις διαβουλεύσεις, είχαμε 2 ακροάσεις με πάρα πολύ κόσμο. Μιλήσαμε σε εσάς, ήρθαμε στην Βουλή των Ελλήνων, μεταφέραμε καταγγελίες και αναφορές στον Άριο Πάγο και φροντίσαμε να έχουμε μια παρακολούθηση της διαδικασίας και βεβαίως παρενέβημεν και στη διαδικασία στο στάδιο εκτέλεσης ενώπιον της Επιτροπής Υπουργών, όπου υπήρχε στην αρχή μια περιορισμένη πρόοδος και μετά μια συνέχεια τέλος πάντων, η οποία πάντως και αυτή κατέληξε σε μια μη ουσιαστική συμμόρφωση. Στο μεταξύ είχαμε επισκέψεις της Επιτρόπου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στην Ελλάδα, είχαμε την Επιτροπή Γκρέτα για την καταπολέμηση της εκμετάλλευσης και του τράφικινγκ. Εντάξει, δηλαδή ειλικρινά. Αν περάσουμε στην επόμενη διαφάνεια, αν θέλετε, υπήρξε μια προσπάθεια στο εσωτερικό δίκαιο, με τροποποιήσεις στον ποινικό κώδικα, όπως βλέπετε, μία σοβαρή ενίσχυση της διαδικασίας για την καταπολέμηση του εγκλήματος της εμπορίας προσώπων, συστηματικές εκπαιδεύσεις. Κυρίως το πρόβλημά μας ήταν ακριβώς αυτό, πώς θα αλλάξουμε τη λογική της διοίκησης και άρα οι εκπαιδεύσεις έπρεπε να είναι στοχευμένες. Δημιουργήθηκε ο Εθνικός Μηχανισμός Αναφοράς για την Προστασία Θυμάτων Εμπορίας Ανθρώπων και επομένως τούτη την ώρα έχουμε τα εργαλεία για να φροντίσουμε να μην ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Αντιλαμβάνομαι ότι η αρμόδια Γενική Γραμματεία, η Γενική Γραμματεία Ευαλώτων, προσπαθεί να πάει ένα βήμα πιο πέρα την όλη διαδικασία, πολύ περισσότερο για να κινηθεί και σε θέματα επιχειρηματικότητας και ανθρωπίνων δικαιωμάτων, με τη λογική επομένως της μετακίνησης των ανθρώπων, των εργαζομένων. Αν αυτό το συνδέσετε με τα ζητήματα της νόμιμης μετανάστευσης, αντιλαμβάνεστε αμέσως ότι υπάρχουν θέματα εδώ τα οποία πρέπει να εξασφαλιστούν για να αποφύγουμε την επόμενη υπόθεση Τσόντρη. Και πάμε στην επόμενη. Εκεί λοιπόν θα δούμε την μεθοδολογία που ακολουθήσαμε, πολύ συνοπτικά, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω νομίζω. Είναι όμως μια διαδικασία την οποία θα την ακολουθούμε εφ' εξής σε όλες τις υποθέσεις αυτής της μορφής. Ελπίζω να είναι λίγες. Αυτό που μας ενδιαφέρει πιο πολύ απ' όλα, και αυτό κρατώ από εδώ, είναι αφενός ότι χρειαζόμαστε ολιστική προσέγγιση. Πρέπει να καταλάβουμε συνολικά το αντικείμενο. Και δεύτερον, ότι σε ό,τι αφορά την Εθνική Επιτροπή, ο έλεγχος θα συνεχίσει να είναι διαρκής. Στην επόμενη διαφάνεια, παρακαλώ, πάμε στη δεύτερη βέλτιστη πρακτική, στρατηγική για την προώθηση της εκτέλεσης στην απόφαση Σακίρ κατά Ελλάδος. Η υπόθεση Σακίρ κατά Ελλάδος και οι αποφάσεις οι σχετικές με αυτήν έχουν να κάνουν με ξενοφοβία και ρατσισμό. Κυρίως ξενοφοβική ρητορική, hate crime, όλη αυτή τη διαδικασία. Εδώ, στην επόμενη διαφάνεια, η Εθνική Επιτροπή στηρίχτηκε σε ένα από τα εργαλεία της. Το δίκτυο καταγραφής περιστατικών ρατσιστικής βίας ήταν ένα από τα πολύ σημαντικά εργαλεία της και είναι ακόμα ένα από τα πολύ σημαντικά εργαλεία της Εθνικής Επιτροπής. Το φτιάξαμε το 2011 μαζί με την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες. Έχουμε σήμερα 55 μη κυβερνητικές οργανώσεις οι οποίες καταγράφουν περιστατικά ρατσιστικής βίας. Οι καταγραφές αυτές βοήθησαν εξαιρετικά πολύ στη δίκη της Χρυσής Αυγής και στο να γίνει η δίκη της Χρυσής Αυγής, να παραπευθεί το θέμα.
Σήμερα συνεχίζει να έχει τη βαρύτητά του το δίκτυο, πολύ περισσότερο που σιγά σιγά βλέπουμε πάλι να σηκώνουν κεφάλι ρατσιστικές συμπεριφορές, οι οποίες δεν είναι πια μόνο έναντι μεταναστών όπως ήταν στην αρχή, αλλά είναι ανθρώπων ΛΟΑΤΚΙ, ανθρώπων με οποιαδήποτε διαφορετικότητα, και είναι θέματα τα οποία προδήλως θα πρέπει να καταγραφούν έτσι ώστε να μην επαναληφθούν. Η καταγραφή σημαίνει ότι κρατάμε στοιχεία τα οποία είναι χρήσιμα στην εισαγγελία έτσι ώστε να μπορεί η εισαγγελία να κινητοποιηθεί σε δεύτερο χρόνο. Το αύριο μάλιστα το πρωί θα έχουμε την παρουσίαση της τελευταίας ετήσιας έκθεσης του δικτύου καταγραφής, έτσι ώστε να δούμε πού βρισκόμαστε. Στην επόμενη διαφάνεια παρακαλώ. Τι έχουμε κάνει ως τώρα στην απόφαση Σακίρ κατά Ελλάδος? Έχουμε μία τροποποίηση του ορισμού και ενίσχυση των κυρώσεων για τα εγκλήματα μίσους. Πρέπει να σας πω εδώ ότι ο ορισμός του ποινικού κώδικα είναι τούτη τη στιγμή ένας καλός ορισμός, ίσως καλύτερος από ό,τι σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, και έχουμε ένα ερευνητικό πρόγραμμα στην Εθνική Επιτροπή, το οποίο ακριβώς προσπαθεί να κάνει εξαγωγή, αν θέλετε, αυτής της ελληνικής καλής πρακτικής στις υπόλοιπες χώρες της Ένωσης. Όταν κάτι κάνουμε σωστά, δεν υπάρχει λόγος να μην το τονίζουμε και να μην παίρνουμε και τα συγχαρητήρια γι' αυτό. Εξειδικευμένα αστυνομικά τμήματα. Στο επεισόδιο της Θεσσαλονίκης πριν από ένα μήνα περίπου, θυμάστε, οι άνθρωποι σώθηκαν επειδή ακριβώς υπήρχε το σημείο επαφής, ήξεραν ποιον να καλέσουν, το ειδικό αστυνομικό τμήμα αντέδρασε αμέσως. Όταν δουλεύει σωστά η αστυνομία, δουλεύει σωστά. Όταν δεν δουλεύει σωστά, σκοτώνονται άνθρωποι μπροστά στα αστυνομικά τμήματα. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι δούλεψε σωστά. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν μπορώ να τονίσω πόσο σημαντικό είναι ότι στα μέτρα συμμόρφωσης της ελληνικής δημοκρατίας με την απόφαση Σακίρ ήταν και η ίδρυση του Εθνικού Συμβουλίου κατά του ρατσισμού και της μυσαλλοδοξίας. Στο Εθνικό Συμβούλιο μετέχει τόσο η ΕΔΑ όσο και το δίκτυο χωριστά. Το Εθνικό Συμβούλιο οργανωνόταν, συντονιζόταν από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, έχει ήδη μεταφερθεί στο Υπουργείο Οικογένειας. Και έχουμε πρόβλημα. Διότι βεβαίως το Υπουργείο Οικογένειας δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει. Επιμένουμε με προσωπικές επαφές και με επίσημες επιστολές και με όλους τους τρόπους, τέλος πάντων, τόσο εμείς όσο και η ΥΠΑΤΗ Αρμοστία, να πιέζουμε προκειμένου να υπάρξει σύγκληση του Συμβουλίου, για να δούμε η δουλειά που είχε γίνει από το Υπουργείο Δικαιοσύνης με τη δημιουργία μάλιστα ενός εγχειριδίου και διάφορα άλλα τέτοια, να δούμε πώς μπορεί να εξελιχθεί. Φαίνεται ότι το καινούργιο Υπουργείο δεν έχει τη δυνατότητα, δεν έχει τους ανθρώπους, δεν έχει τις δομές, δεν έχει την εμπειρία, δεν έχει την εμπειρογνωμοσύνη να μπορέσει να το προχωρήσει. Δεν γίνεται. Αντιλαμβάνεστε ότι αν κάποιος το θέσει στο Συμβούλιο Υπουργών στην επόμενη συνεδρίαση του Ιουνίου, η υπόθεση αυτή θα ξανανοίξει για την Ελλάδα. Δεν είναι απλά πράγματα αυτά και πρέπει οπωσδήποτε να κινηθούμε. Κάθε παρέμβασή σας προς αυτή την κατεύθυνση θα ήταν πραγματικά πάρα πολύ χρήσιμη. Έχουμε κίνδυνο εκεί. Περνάω στην επόμενη βέλτιστη πρακτική, παρέμβαση της Ελλάδος ως τρίτο μέρος. Εδώ είναι η πρόσκληση για την οποία σας μίλησα προηγουμένως. Μιλάμε για εκκρεμείς προσφυγές κατά της Ελλάδος για θέματα που έχουν να κάνουν με μεταναστευτικές ροές, αιτούντες άσυλο και άτυπες αναγκαστικές επιστροφές. Εδώ χρησιμοποιήθηκε η εμπειρία του μηχανισμού καταγραφής άτυπων αναγκαστικών επιστροφών. Περνάμε στην επόμενη διαφάνεια, αν θέλετε. Τι είναι ο μηχανισμός καταγραφής? Ο μηχανισμός καταγραφής είναι το δεύτερο παιδί της Εθνικής Επιτροπής. Αυτή τη φορά χωρίς την ΥΠΑΤΗ Αρμοστία, η οποία παρέχει απλώς την τεχνική της βοήθεια και υποστήριξη. Ακολουθούμε την ίδια μεθοδολογία που ακολουθήσαμε και στο δίκτυο καταγραφής. Έχουμε εδώ 12 οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, οι οποίες είναι στο πεδίο, επομένως δεν μας μεταφέρουν
γνώση που την απέκτησαν στην πλατεία Κολονακίου ή κάπου αλλού, αλλά είναι στο πεδίο, με πλήρη στοιχεία, μεταφέρουν πληροφορία η οποία έρχεται από το στόμα των μαρτύρων, ανθρώπων δηλαδή που φέρεται να υπέστησαν οποιαδήποτε ταλαιπωρία, και αυτή η πληροφορία καταγράφεται σε μία φόρμα σύμφωνα με όλες τις διατάξεις της ποινικής δικονομίας. Έτσι δεν έχω εδώ μια καταγραφή του στυλ κάποιος κάτι μου είπε στην πίσω αυλή της Γιαννούλα χθες το βράδυ έγινε μια φασαρία, αλλά συγκεκριμένα στοιχεία με συγκεκριμένο τρόπο, με ονόματα και διευθύνσεις. Η καταγραφή αυτή σημαίνει ότι αν το θύμα, το φερόμενο ως θύμα θέλει να πάει στις αρχές να καταγγείλει την όλη διαδικασία, προφανώς μπορεί να το κάνει και εμείς τον έχουμε διευκολύνει. Έχει πάψει να φοβάται. Αυτό είναι τις περισσότερες φορές το ζήτημα, διότι οι περισσότεροι, όπως αντιλαμβάνεστε από τα φερόμενα ως θύματα, δεν είναι Έλληνες. Και εμείς από την άλλη πλευρά έχουμε τη δυνατότητα να παρακολουθούμε αυτές τις υποθέσεις για να δούμε πού βρισκόμαστε. Εμείς δεν αναλαμβάνουμε τη νομική υποστήριξη αυτών των υποθέσεων, δεν είμαστε δικηγόροι της ομάδας, κρατάμε μια πλήρη ουδετερότητα, ακριβώς γιατί δεν θέλουμε με κανένα τρόπο να εμπλακούμε, καταγράφουμε και παρακολουθούμε την όλη διαδικασία. Η ετήσια έκθεσή μας για το 2022 βγήκε πριν από ένα χρόνο περίπου και πολύ σύντομα μέσα στον επόμενο μήνα θα έχουμε την έκθεση του 2023 με όλα τα σχετικά στοιχεία. Είναι ακριβώς αυτά τα χαρακτηριστικά τα οποία θα συζητήσουμε στο δικαστήριο τον Ιούνιο, όπως μας έχουν προσκαλέσει. Βέλτιστη πρακτική 4. Παρέμβαση στις διαδικασίες ενώπιον του ΕΔΑ, όχι πια με πρόσκληση στο δικαστήριο, αλλά επειδή εμείς πήγαμε μαζί με τους εταίρους μας στο ΕΝΔΡΙ, σε αυτή την καταπληκτική υπόθεση με τις κυρίες από την Ελβετία, για θέμα που είναι θύματα της κλιματικής κρίσης. Ήδη την περασμένη εβδομάδα το δικαστήριο τις δικαίωσε. Σε μια πρωτοπόρα, όλος διόλου καινούρια υπόθεση που διαβάζει στην πραγματικότητα το άρθρο 2 δικαίωμα στη ζωή, το άρθρο 8 δικαίωμα στην ιδιωτική ζωή, με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να περιλαμβάνει και την υποχρέωση του κράτους να λαμβάνει μέτρα για την καταπολέμηση των επιπτώσεων της κλιματικής κρίσης. Είμαστε εξαιρετικά χαρούμενες και περήφανες που μετήχαμε κι εμείς σε αυτή τη διαδικασία. Οι κυρίες αυτές μας επισκέφθηκαν πέρσι τέτοια εποχή. Η φωτογραφία που βλέπετε είναι από το Ινστιτούτο Γκέτε, που είχαμε τη χαρά να έχουμε μαζί μια συνάντηση. Τις περπατήσαμε στην Αθήνα, συνάντησαν τους φοιτητές μου και τις φοιτητριές μου. Ήταν επομένως μια εξαιρετική εμπειρία για όλους μας να δούμε, να συζητήσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις, να δούμε πώς δημιουργείται μια τέτοιου είδους υπόθεση για να φτάσει στο δικαστήριο και να έχει τα αποτελέσματα που είχε. Στην επόμενη, η βέλτιστη πρακτική νούμερο 5, εκτέλεση των αποφάσεων του ΕΔΑ και κράτος δικαίου. Εδώ πια δεν μιλάμε για Συμβούλιο της Ευρώπης, μιλάμε για τη συμβολή στην έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το κράτος δικαίου. Η συμβολή μας μάλιστα θα φύγει σήμερα, για τη φετινή έκθεση θα φύγει σήμερα στις 4 το απόγευμα, μόλις φύγουμε από εδώ, διότι πρέπει να ολοκληρωθεί. Το κομμάτι αυτό έχει και ένα πολύ σημαντικό μέρος που έχει να κάνει με την δικαιοσύνη, όχι μόνο τα θεσμικά της δικαιοσύνης, δηλαδή την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, αλλά και την αποτελεσματικότητα της δικαιοσύνης. Και εδώ είναι που μετέχουμε και εμείς, παρακολουθούμε την αποτελεσματική εφαρμογή των αποφάσεων και της ελληνικής δικαιοσύνης, αλλά φυσικά και των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Και βεβαίως χαιρόμαστε ιδιαιτέρως που στο κεφάλαιο για την Ελλάδα γίνεται ρητή αναφορά στην Εθνική Επιτροπή ως μηχανισμού ελέγχου και ισορροπιών, checks and balances. Χαρήκαμε ιδιαιτέρως όταν ακούσαμε στις φετινές μας συζητήσεις να μας λένε πόσο πολύ στηρίχτηκαν στην δική μας έκθεση και για την περσινή έκθεση και για τη φετινή έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Το τονίζω γιατί ο εθνικός θεσμός εκφέρει λόγο δημόσιο και επίσημο. Δεν είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση που
θα μπορούσε κανείς να πει ότι έχει τη δική της πολιτική ή οτιδήποτε άλλο. Αν ο εθνικός θεσμός καταλήξει σε συγκεκριμένα συμπεράσματα, αυτά τα συγκεκριμένα συμπεράσματα έχουν από πίσω πάρα πολύ καλή τεκμηρίωση και γι' αυτό το λόγο άλλωστε και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στηρίζεται σε αυτά. Έχω μαζέψει στις επόμενες διαφάνειες, η Εθνική Επιτροπή, το προσωπικό μας μάζεψε, τις υποθέσεις ενισχυμένης εποπτείας με κόκκινο και στην επόμενη διαφάνεια τις υποθέσεις με συνήθη εποπτεία με μπλε. Και δεν θα ασχοληθώ παραπάνω, αλλά σας έχουμε βάλει, αν θέλετε να διατρέξετε λίγο την όλη ιστορία, σας έχουμε βάλει για κάθε ομάδα την υπόθεση, την απόφαση, τα μέτρα εκτέλεσης, τι απομένει. Χονδρικά θα πω ότι έχουμε 3 κατηγορίες. Η μία είναι κατηγορία που αφορά τα ζητήματα κακομεταχείρισης μεταναστών. Μία δεύτερη κατηγορία είναι τα ζητήματα που αφορούν κακομεταχείριση και αστυνομική βία, η οποία μπορεί να πηγαίνει από βασανιστήρια μέχρι οτιδήποτε άλλο. Δεν είναι καλές υποθέσεις αυτές και το γεγονός ότι παραμένουν πολύ καιρό εκεί και επαναλαμβάνονται δεν είναι καθόλου καλό. Η τρίτη κατηγορία έχει να κάνει με ελευθερία της έκφρασης. Αυτό σημαίνει ότι περιλαμβάνει ορισμένα κομμάτια που έχουν να κάνουν με δυσφήμιση και συκοφαντική δυσφήμιση, κομμάτια και της πολιτικής κουβέντας, αυτά που μπορεί να εξελιχθούν σε slap cases, αλλά και θέματα που έχουν να κάνουν με τις συναθρήσεις, τα σωματεία της Θράκης, μακεδονικού πολιτισμού κλπ. Κρατώ λοιπόν αυτές τις υποθέσεις, είμαι προφανώς στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε περαιτέρω συζήτηση από αυτόν. Καταλήγω με μια σειρά συμπερασμάτων και διαπιστώσεων για να κάνουμε, αν θέλετε, οποιαδήποτε συζήτηση περαιτέρω. Συνολικά θα έλεγα ότι η εξέλιξη των υποθέσεων αυτών δεν είναι πάρα πολύ κακή. Κάποια στιγμή είχαν μαζευτεί πολλές και εκεί χρειάστηκε το Νομικό Συμβούλιο του Κράτους, και νομίζω ότι είχατε την πρόεδρο την περασμένη φορά, χρειάστηκε να παρέμβει αποτελεσματικά και τώρα φαίνεται ορισμένες, τουλάχιστον οι περισσότερες εξ αυτών, να έχουν κάπως ξεμπλοκάρει. Ξαναλέω όμως, αυτά που μένουν, έχουμε πολλές υποθέσεις με καθεστώς ενισχυμένης εποπτείας, θα πρέπει να τελειώνουν. Αντιλαμβάνομαι ότι κάποιες από αυτές είναι πάρα πολύ δύσκολες. Πάρα πολύ δύσκολες. Αλλά μήπως να τελειώνουμε με όλα τα άλλα και να δούμε πού βρισκόμαστε. Ορισμένες από αυτές είναι υποθέσεις που πραγματικά θα μπορούσαν να είχαν φύγει πολύ καιρό πριν. Κρατάμε εδώ, ας πούμε, την υπόθεση Ραχίμη, Σεπτέμβριο του 2023, πολύ πρόσφατα, ενισχυμένη εποπτεία. Γιατί δεν είχαμε σύστημα προστασίας για τους ασυνόδευτους ανήλικους. 10 χρόνια. 10 χρόνια. Το κάναμε. Μα θα έπρεπε να το κάνουμε. Απλώς καθυστερήσαμε πάρα πολύ. Και αυτό έμενε εκεί. Έμενε και στιβαζόταν. Και δημιουργούσε φυσικά εντυπώσεις και ιστορίες, ενώ το σύστημα στο οποίο καταλήξαμε τελικά θεωρείται καλή πρακτική αυτή τη στιγμή και ο ΟΗΕ το διαφημίζει per mare per terra. Το να πας από ενισχυμένη εποπτεία σε καλή πρακτική σημαίνει ότι τη δουλειά την έχεις κάνει, απλώς την έχεις κάνει πολύ αργά. Για ποιο λόγο πρέπει να φας τόσο ξύλο, για ποιο λόγο πρέπει να γίνεις τόσο πολύ ρεζίλη, αφού την έχεις κάνει αυτή τη δουλειά και την κάνεις κανονικά και την κάνεις και πολύ καλά κιόλας. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα βασικό μήνυμα. Αν θέλετε, περνάμε στο επόμενο. Η μεγίστη πλειονότητα των υποθέσεων έχει να κάνει με διαρθρωτικές ελλείψεις στα συστήματα δικαιοσύνης, αστυνομίας, φυλακών, σοφρονιστικές εγκαταστάσεις, συνθήκες κράτησης. Και πάλι επανάληψη των ίδιων πραγμάτων, συνέχεια. Εισήχθη ένα νέο ένδικο μέσο στο σοφρονιστικό κώδικα, το ποσοστό απόρριψης είναι στο 99,5. Τι σας έλεγα προηγουμένως, η πρακτική της διοίκησης. Ο νόμος υπάρχει. Συνεχίζουν να κάνουν τη δουλειά με τον ίδιο τρόπο όπως την κάνανε παλιά. Πώς θα γίνει.
δεν μπορεί να το παλέψει κανείς αυτό το πράγμα, αν δεν πάει να το αλλάξει στην ουσία της. Επομένως, ειλικρινά έχουμε ένα πρόβλημα εδώ και ξαναλέω, είναι πρόβλημα προσοχής και φροντίδας. Διότι τα στοιχεία της λύσης του προβλήματος υπάρχουν. Μέσα στην επόμενη χρονιά, μόλις τελειώσουμε με τα ζητήματα της αξιολόγησης, η Εθνική Επιτροπή θα κάνει την δική της ανεξάρτητη έκθεση για τις κατάστασεις στις φυλακές. Πέραν των φυλακών έχουμε αυτή την αίσθηση ατιμωρησίας που δεν την διαπιστώνουμε μόνο εμείς, τη διαπιστώνει νομίζω συνολικά η χώρα. Ο συνήγορος του πολίτη, είμαι σίγουρη ότι θα σας τα πει ο ίδιος, είναι ο Εθνικός Μηχανισμός Διερεύνησης Περιστατικών Αυθαιρεσίας. Θα σας πει τα αποτελέσματά του. Εγώ βλέπω απλώς και εδώ μία επανάληψη. Βλέπω επίσης, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, το λέω από τώρα για να μην γιατί θα το δούμε μπροστά μας ως απόφαση του δικαστηρίου, έχουμε πολλές καταδίκες της Ελλάδας πρόσφατες για παραβίαση του διαδικαστικού σκέλους σε θέματα που έχουν να κάνουν με απάνθρωπη μεταχείριση, απάνθρωπη καθαριστική μεταχείριση. Τι είναι το διαδικαστικό σκέλος? Το διαδικαστικό σκέλος λέει ότι θα πρέπει να υπάρχει αποτελεσματική έρευνα σε πειθαρχικό και ποινικό σκέλος. Άρα δεν αρκεί να μην το κάνεις ή να τιμωρήσεις αυτόν που τον κάνει, αλλά πρέπει να φανεί ότι υπάρχει μια διαδικασία. Η πύλος θα μας έρθει με μια τέτοια απόφαση. Η πύλος. Όπως μας ήρθε το φαρμακονήσι πριν από κάμποσο καιρό. Και ας πω ότι στο φαρμακονήσι ήταν ακόμα νωρίς, δεν είχαμε τις διαδικασίες, κανείς δεν ήξερε, δεν είχε εμπειρία, δεν ξέρω και εγώ τι. Γιατί το φαρμακονήσι είναι μια υπόθεση 10 χρόνια πριν. Τώρα όμως, δηλαδή ειλικρινά, αν κάποιος είχε στοιχειωδώς διαβάσει το τι μας είπαν στην υπόθεση για το φαρμακονήσι, θα έπρεπε να ξέρει τι να μην κάνει στην υπόθεση της ΠΥΛ. Και το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή έχουμε το λιμενικό να μασάει τα λόγια του, τις διαδικασίες στο Υπουργείο και πάντως να μην φαίνεται να γίνεται πραγματική αξιολόγηση τόσο της διαδικασίας, τόσο σε επίπεδο πειθαρχικό και βεβαίως και ποινικό αντιλαμβάνομαι ότι η διαδικασία συνεχίζεται, αλλά τέλος πάντων για ποιο λόγο αυτό να γίνεται με κλωτσιές και με μπουνιές, δεν το καταλαβαίνω. Είναι σαν να ετοιμάζουμε, σαν να γράφουμε μόνοι μας την απόφαση του δικαστηρίου. Είναι τρελό, είναι λάθος. Επομένως έχουμε πρόβλημα εδώ το οποίο θα πρέπει να διορθωθεί. Και πάλι θεωρώ ότι είναι μια διαδικασία της διοίκησης. Φοβούνται, αναρωτιούνται, φοβούνται την ευθύνη, δεν ξέρω τι κάνουν, αλλά πάντως πρέπει να μάθουν να δουλεύουν με καινούριο τρόπο. Εμείς είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε, να εκπαιδεύσουμε, να ενισχύσουμε, να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Και βεβαίως η διάρκεια των δικαστικών διαδικασιών συζητάτε, αντιλαμβάνομαι αυτές τις μέρες, τον καινούριο δικαστικό χάρτη και όλα τα υπόλοιπα που θα έρθουν ενώπιόν σας. Όλοι ξέρουμε ότι ο χρόνος της ελληνικής δικαιοσύνης είναι εξαιρετικά άργος. Εξαιρετικά άργος. Επιμένω να λέω ότι στη διάρκεια της πανδημίας όλοι δουλέψαν από το σπίτι μας εκτός από την ελληνική δικαιοσύνη. Δεν ξέρω τι ακριβώς έκαναν, αλλά πάντως δουλειά δεν έκαναν. Ορισμένα πράγματα επίσης διαδικαστικά. Υποτίθεται ότι πρέπει να ξανανοίξουν οι διαδικασίες μετά μια καταδικαστική απόφαση και να αποκατασταθεί η ζημιά. Αυτό σημαίνει να δοθεί μια άδεια εργασίας ή ξέρω εγώ οτιδήποτε άλλο. Ναι, αν μπορείτε στο επόμενο. Αφού το ξέρουμε, για ποιο λόγο καθυστερούμε? Δεν το καταλαβαίνω. Αφού ξέρουμε ότι πρέπει να γίνει, οι διαδικασίες υπάρχουν κατά νόμον. Για ποιο λόγο καθόμαστε και το κοιτάμε και το ζορίζουμε και το παλεύουμε, λες και θα γίνει κάτι? Είναι τελειωμένη η υπόθεση, έχουμε καταδικαστεί, πρέπει να αποκατασταθεί η όλη διαδικασία. Ειλικρινά δεν το καταλαβαίνω. Ιδίως σε περιπτώσεις όπου ζητείται επανάληψη της διαδικασίας εις βάρος του κατηγορουμένου. Κάνε το και τέλειωνε. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω τις μάχες χαρακομμάτων σε πράγματα που δεν έχουν ουσία πλέον. Μένω εδώ.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Έχετε εδώ στην επόμενη διαφάνεια τα στοιχεία επικοινωνίας μας. Είμαστε προφανώς στη διάθεσή σας για οτιδήποτε χρειαστείτε και προδήλως και οι δυο μας στη διάθεσή σας για τυχόν ερωτήσεις. Ευχαριστήσεις, κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εμπεριστατωμένη ενημέρωση που επιφυλάξατε στα μέλη της Επιτροπής. Θα θέλατε κάποιος συνάδελφος να πάρει το λόγο? Ωραία. Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Μάντζο, να με τη σειρά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Έχω μια ευστάθεια εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Πρόεδρε, κυρία Καθηγήτρια. Ευχαριστούμε και την συνεργάτηδά σας για την παρουσία σας εδώ και ιδίως για την εξαιρετική ενημέρωση που επιφυλάξατε στην Επιτροπή μας. Και είναι πολύ σημαντικό το ότι πέραν και της ημερήσιας διάταξης που είχε να κάνει με το θέμα της εποπτείας ή και της συνδρομής την οποία τελικά η Εθνική Επιτροπή κάνει στην πολιτεία μας για την εφαρμογή των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων Ανθρώπου, είναι πολύ σημαντικό ότι μας μιλήσετε ευρύτερα για την Εθνική Επιτροπή, για την αποστολή της, για τον ρόλο της, για την φύση της, για την πηγή της νομιμοποίησής της, που δεν είναι το εθνικό δίκαιο αλλά το διεθνές δίκαιο και μια διεθνή σύμβαση εν τέλει, και για την ιδιαίτερη αποστολή που έχει στο πλευρό της πολιτείας και για τις πάρα πολλές παθογένειες που εντοπίζονται, διαχρονικές είναι, αλλά και επιμένουν σε πολύ κρίσιμα πεδία ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω και προσωπικά και εκ μέρους του κόμματος το οποίο εκπροσωπώ εδώ, το Πασόκ Κίνημα Αλλαγής. Η πρώτη ερώτηση, καθαρά διαδικαστική, αλλά πάρα πολύ ουσιώδης σε σχέση με τη λειτουργία της Επιτροπής, είναι ιδίως μετά το νέο νόμο αν έχει υπάρξει ενίσχυση στη στελέχωση και στο ανθρώπινο δυναμικό της Επιτροπής με βάση και τις νέες αρμοδιότητες τις οποίες έχετε. Μας είπατε ότι θα περάσετε από αξιολόγηση και ευχόμαστε πράγματι να επιβεβαιωθεί αυτό που μας λέτε και ο βαθμός και η ποιοτική λειτουργία της Επιτροπής στη Γενέβη. Στην αξιολόγηση αυτή λαμβάνεται υπόψη και ο ρόλος της Εθνικής Επιτροπής όσον αφορά στην εφαρμογή των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Είναι ένα από τα κριτήρια τα οποία θα κληθείτε να αξιολογηθείτε επ' αυτού. Το δεύτερο, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπατε και το κρατώ στα συμπεράσματα, ότι δεν γίνεται χρήση, δεν είναι σωστός ο όρος, χρήση καταχρηστικός, δεν αξιοποιείται η Εθνική Επιτροπή από την ελληνική πολιτεία όσον αφορά στα σχέδια νόμου, παρά το νόμο τελικά. Και αυτό δεν είναι απλώς κρίμα, είναι παράτυπο και δημιουργεί ζήτημα τελικά της ίδιας της νομοπαρασκευαστικής διαδικασίας. Και όταν έχουμε και νόμους για την καλή νομοθέτηση και νόμο για το επιτελικό κράτος, είναι εντελώς λάθος να μην γίνεται αξιοποίηση της Εθνικής Επιτροπής. Μπορείτε να υπολογίσετε σε τι ποσοστό σας ζητείτε η γνώμη σας επί του συνόλου των σχεδίων νόμου στα οποία θα μπορούσατε να έχετε το λόγο και θα οφείλατε τελικά βάσει του νόμου να σας ζητείτε ο λόγος? Λαμβάνετε υπόψη στις εκθέσεις σας τις προηγούμενες αποφάσεις του ΕΔΑ, την Ευρωπαϊκή Σύμβαση των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, όταν αυτές ζητούνται τελικά? Γιατί έχετε δίκιο ότι όταν δεν ζητούνται, δυστυχώς, και το λέμε και εμείς βιωματικά, η ακρόαση των φορέων είναι πολύ αργά. Μόνο σημειακές τροποποιήσεις μπορεί να κάνει η κυβέρνηση, η εκάστοτε κυβέρνηση στο σχέδιο νόμου, και η αξία της διαβούλευσης τότε είναι περιορισμένη. Έρχομαι στο Συμβούλιο της Ευρώπης και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Στην ημερήσια διάταξή μας σωστά αναφέρεται ότι ένα από τα θέματα είναι ο Εθνικός Μηχανισμός Εποπτείας Εφαρμογής των Αποφάσεων του ΕΔΑ με τον νόμο 4443 του 2016. Υπάρχει αυτό το συλλογικό όργανο, λειτουργεί, υπάρχει κάτι νεότερο πάνω σε αυτό, στον εθνικό μηχανισμό συγκεκριμένα ως τέτοιος λειτουργεί από την Εθνική Επιτροπή, και αν αυτός φέρνει αποτελέσματα, μια ενημέρωση πάνω σε αυτό θα θέλαμε. Για τις παρεμβάσεις με το δικαίωμα, με την διαδικασία του 9-2. Καταρχάς να πω, μου δημιουργήσα την απορία την πολύ θετική εντύπωση για το αίτημα του ΕΔΑ να παρέμβεται σε υπόθεση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγματι. Πράγματι μοιράζομαι τη θετική σας αποτύπωση αυτής της εξέλιξης. Θα θέλατε, επιτρέπετε μάλλον να μας μοιραστείτε τη φύση της υπόθεσης, έστω το αποτέλεσμα, όχι το αποτέλεσμα, τη φύση της υπόθεσης και σε ποιο αντικείμενο υποθέσεως, σε ποιο δικαίωμα τελικά και σε ποια διάταξη της ΕΣΔΑ αναφέρεται. Όσον αφορά στις παρεμβάσεις στην Επιτροπή Υπουργών,
αναφέρετε ορισμένες εμβληματικές. Το συνδέω με ένα άλλο θέμα που είναι οι επαναλαμβανόμενες υποθέσεις. Μπορείτε να κατηγοριοποιήσετε τις υποθέσεις στις οποίες υπάρχει η επανάληψη και είναι εκείνες στις οποίες κυρίως γίνονται οι παρεμβάσεις σας στην Επιτροπή Υπουργών, εκεί που έχουμε την αυξημένη εποπτεία εις βάρος της χώρας μας? Αναφέρετε το άσυλο και τη μετανάστευση, αναφέρετε τις συνθήκες κράτησης, αναφέρετε την ελευθερία του λόγου. Ιδίως το άσυλο και η μετανάστευση. Καταρχάς είναι πραγματικά δυσίωνος, αλλά πολύ ρεαλιστικός, φοβάμαι, ο τρόπος με τον οποίο αναφερθήκατε στο πολύ νεκρό ναυάγιο της Πύλου και το οποίο ναυάγιο, και κυρίως λόγω της διαχείρισης η οποία γίνεται, φοβάστε ότι θα επιστρέψει στη χώρα μας όπως ήρθε κάποτε η καταδίκη για το Φαρμακονήσι. Οι πρόσφατες καταδίκες της χώρας μας και στο Φαρμακονήσι παλιότερα και για πυροβολισμό εναντίον μετανάστη και για παραβίαση δικαιωμάτων εγγύου πρόσφυγα λαμβάνονται υπόψη από την ελληνική πολιτεία στα σοβαρά? Βλέπετε μία βελτίωση και αυτό έχει να κάνει με την νομοθεσία ή είναι αυτό που είπατε, κυρία Πρόεδρε, πιο πολύ η νοοτροπία, η διοικητική πρακτική η οποία ακολουθείται από τη δημόσια διοίκηση παρά τον νόμο? Και τελικά αυτή η νοοτροπία πώς θεραπεύεται? Αρκεί η εκπαίδευση των στελεχών ή χρειάζεται πολύ περισσότερη εποπτεία, ρύθμιση και έλεγχος από τις προϊστάμενες αρχές που είναι τελικά τα Υπουργεία, που είναι τελικά η κεντρική πολιτική διοίκηση, πολιτική εξουσία? Γιατί μιλώντας για ρύθμιση και στην αγορά, που δεν είναι βέβαια θέμα της ΕΣΔΑ ή της ΕΕΔΑ ή του Συμβουλίου της Ευρώπης, αλλά θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η έλλειψη της ρύθμισης βλέπουμε ότι δημιουργεί δυσίων αποτελέσματα και άδικα αποτελέσματα εις βάρος των πολιτών. Στο θέμα των επαναλαμβανόμενων, και ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, στο θέμα των επαναλαμβανόμενων υποθέσεων σταθήκατε και πολύ σωστά στο ζήτημα των κρατουμένων. Εδώ φοβάμαι και φοβόμαστε, εκτός από την κακή διοικητική πρακτική που ενδεχομένως μπορεί να υπάρχει, υπάρχει και ζήτημα νομοθετικό μετά το νέο ποινικό κώδικα, της τροποποίησης του ποινικού κώδικα. Όπως γνωρίζετε, με τις νέες διατάξεις έχουμε αύξηση, θα έχουμε με τα βεβαιότητας αύξηση στις εκτιόμενες εν της πράγμασης στερητικές της ελευθερίας ποινές. Και με την παρούσα κατάσταση στα σοφρονιστικά ιδρύματα όπως είναι και με τις καταδίκες σε μορφή χιονοστιβάδας από το ΕΔΑ, λόγω του γεγονότος ότι δεν τηρούνται καν τα ελάχιστα τετραγωνικά μέτρα αξιοπρεπούς διαβίωσης των κρατουμένων, φοβόμαστε ότι θα έχουμε ακόμα μεγαλύτερη επανάληψη και τελικά επιβολή αποφάσεων δίκαιης, εύλογης ικανοποίησης, χρηματικής ικανοποίησης των κρατουμένων. Αυτό το έχετε υπολογίσει, το έχετε προϋπολογίσει πώς θα λειτουργήσει στην πράξη στο ζήτημα των κρατουμένων? Και κλείνω με τις πιλωτικές βέλτιστες πρακτικές, όπως αναφέρετε στις υποθέσεις Σοντρί, Σακίρ. Έχετε δει αποτελέσματα στην πράξη? Δηλαδή εσείς ως ΕΔΑ πολύ σωστά ακολουθήσετε μια βέλτιστη πρακτική. Ειδικά σε αυτή την ντροπιαστική υπόθεση της Μανολάδας, είδατε τη διοίκηση να προσαρμόζεται σε αυτή τη βέλτιστη πρακτική σας? Αυτή η βέλτιστη πρακτική σας είχε αποτέλεσμα στη διοίκηση πια? Το feedback που παίρνετε από τη διοίκηση ήταν θετικό έστω στα σημεία? Αν έχετε κάποια τουλάχιστον βελτίωση δει. Σημειώνω, κυρία Πρόεδρε, και στο βαθμό που αναλογεί στο κοινοβουλευτικό μας έλεγχο, θα αξιοποιήσουμε την παρατήρησή σας σε σχέση με τη μεταφορά του Εθνικού Συμβουλίου κατά του Ρατσισμού και της Μυσαλλοδοξίας στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, στο Υπουργείο της Οικογένειας, γιατί αφορά και στην Επιτροπή μας, μιας και αφορά σε εφαρμογή αποφάσεως ΕΔΑ, την υπόθεση Σακίρ κατά Ελλάδος. Και κλείνω με το συμπέρασμα, που είναι ότι είναι επιτακτική ανάγκη να παρέμβουμε ως Βουλή πια, ώστε η πολιτεία να κάνει ακόμα πιο σεβαστά τα αποτελέσματα, σεβαστές τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, αλλά και τελικά του κράτους δικαίου στο σύνολό του. Διότι, όπως είπατε, δεν είναι μόνο θέμα Συμβουλίου της Ευρώπης, που είναι το αντικείμενο της Επιτροπής μας, αλλά είναι και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής της ίδιας, που σας ευχόμαστε να προλάβετε, γιατί να μην σας καθυστερήσουμε πολύ, να στείλετε την Επιτροπή σας, την έκθεσή σας σήμερα, στην οποία δεν ξέρω αν λαμβάνετε υπόψη, για παράδειγμα, και ζητήματα που και το Συμβούλιο της Ευρώπης έχει θέσει, για παράδειγμα το δίκαιο που διέπει
τις τηλεφωνικές παρακολουθήσεις, την άρση του απορρίτου των τηλεφωνικών επικοινωνιών. Σας θυμίζω ότι και στις 11 Οκτωβρίου 2023 η Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης έθεσε ζήτημα για το νομοθετικό καθεστώς που διέπει ακριβώς και απαγορεύει ουσιαστικά τον παρακολουθούμενο να ενημερώνεται για το λόγο της παρακολούθησης. Αυτό το Συμβούλιο της Ευρώπης το έχει υπογραμμίσει ως πολύ προβληματικό και ζητά την αλλαγή του. Δεν ξέρω αν το έχετε λάβει υπόψη σας, όπως και για τη χρήση του κακόβουλου λογισμικού spyware στην Ελλάδα. Κλείνω επαναλαμβάνοντας το συμπέρασμα ότι η Βουλή, η Επιτροπή μας πρώτα, αλλά και όλη η Βουλή, θα πρέπει να συνδράμει την πολιτεία, ελέγχοντάς την, γιατί αυτή είναι η συνδρομή που κάνει η Βουλή, να ελέγχει την κυβέρνηση στο θέμα του σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της εφαρμογής των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, για τον χρόνο. Ευχαριστούμε τον Αντιπρόεδρο της Επιτροπής, τον κύριο Μάτζο. Θέλετε να απαντήσετε για να... Ναι, γιατί είναι αρκετά τα θέματα που τέθηκαν και να μην χάσουμε σε ενότητα. Πολύ σύντομα, ο καινούριος νόμος μας έχει... Να το θέσω διαφορετικά. Όταν πρώτο έγινα μέλος της Επιτροπής το 2015, υπήρχαν 3 επιστημονικοί συνεργάτες και 1 γραμματεύς. Σήμερα το σύνολο είναι 15, 16 ισχυρίζομαι, αλλά με κοιτάει πάντα η κυρία Τσαβαλά, διότι δεν έχουμε ακόμα τον διευθυντή. Θα πρέπει να υπάρξει προκήρυξη για τη θέση του. Οι υπάλληλοι μας έρχονται είτε με κινητικότητα είτε με κατευθείαν πρόσληψη μέσω ΑΣΕΠ. Επομένως, με ειδική διαδικασία στην οποία μετέχει και ο ΑΣΕΠ. Μάλιστα, οι τελευταίοι που προσλάβαμε προχθές, στην κυριολεξία, ήταν με διαδικασία στην οποία προείδρευε ο πρόεδρος του ΑΣΕΠ και ήμουν και εγώ παρούσα. Και το δοκιμάσαμε για να δούμε πόσο γρήγορα και τους 2 παρόντες μπορεί να γίνει η διαδικασία. Δεν γίνεται τόσο γρήγορα όσο θα θέλαμε και εδώ έχουμε ένα πρόβλημα. Κρατήσαμε και οι 2 σημειώσεις για το πώς θα ρυθμίσουμε καλύτερα τα πράγματα. Αλλά η μετακίνηση, όπως αντιλαμβάνεστε, από το 3 και ο Κούκος στο 15 και συν διευθυντής είναι πολύ μεγάλη. Ο προϋπολογισμός μας έχει πενταπλασιαστεί. Έχουμε πλέον τη δυνατότητα να έχουμε ερευνητικά προγράμματα με ευρωπαϊκή χρηματοδότηση, που είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο της ανεξαρτησίας μας, διότι αν αύριο μεθαύριο αποφασίσει η όποια κυβέρνηση της ημέρας να μας κόψει τα χρήματα, εμείς θα μπορέσουμε να ζήσουμε. Έχουμε και εκεί τα ζητήματα της καθημερινότητας, όπου η δημόσια διοίκηση θεωρεί ότι το να πάει σε ερευνητικά προγράμματα είναι το έσχατον και κάνουν ό,τι μπορούν για να μας ταλαιπωρήσουν σε αυτό. Αλλά τέλος πάντων είναι κομμάτι αυτής της διαδικασίας που μόλις σας έλεγα. Νομίζω ότι συνολικά είμαστε πολύ καλύτερα από ό,τι είμαστε στο παρελθόν. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να είμαστε έτσι και να μεγαλώσουμε. Γιατί το λέω αυτό? Διότι έχει μεγαλώσει πάρα πολύ και ο όγκος δουλειάς, επειδή έχει μεγαλώσει το πεδίο. Για παράδειγμα, στην έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, στην έκθεση για το κράτος δικαίου, ένας από τους πυλώνες είναι τα θέματα διαφθοράς. Τα θέματα διαφθοράς δεν υπάγονταν παραδοσιακά στις εθνικές επιτροπές, και όμως ξαφνικά δεν μπορούμε να πούμε ότι ξέρετε, εμείς θα το αφήσουμε στην άκρη. Όλοι οι ομόλογοι μας υποχρεούμαστε να κάνουμε την ίδια δουλειά. Μιλώντας για ας καλύψω αυτή την ερώτηση, η έκθεσή μας περιλαμβάνει και ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις παρακολουθήσεις και το κράτος δικαίου συνολικά. Άλλωστε, η Εθνική Επιτροπή είχε μια ειδική συζήτηση και έκανε μια ειδική έκθεση και δήλωση για τον τρόπο επιτήρησης των υπηρεσιών ασφαλείας του κράτους. Και το κάναμε με ιδιαίτερη φροντίδα. Είχα μάλιστα τότε προτείνει ότι περιμένετε, πριν νομοθετήσετε, κρατήστε. Έχουμε πολύ συγκεκριμένες προτάσεις. Εντάξει, νομίζω ότι όλοι καταλαβαίνουμε ότι η νομοθέτηση έγινε σχετικά γρήγορα, αλλά οι προτάσεις εξακολουθούν να είναι εκεί, χωρίς καμία αμφιβολία, και θα επανέλθουμε. Τώρα, ρωτήσατε αν και στη διάρκεια της αξιολόγησης λαμβάνεται υπόψη και ο ρόλος μας για την εκτέλεση των αποφάσεων του δικαστηρίου. Απολύτως ναι. Και μια σταθερή ερώτηση είναι τι κάνουμε σε σχέση με τις διεθνείς υποχρεώσεις του κράτους και αν συνιστούμε στο κράτος μας να αναλάβει νέες υποχρεώσεις και άλλα τέτοια. Επομένως, ναι, είναι σημαντικό για μας. Το γεγονός ότι είμαστε εδώ σήμερα θα είναι μια παράγραφος στην έκθεση που θα καταθέσουμε την 1η Ιουνίου.
Παρεμπιπτόντως, και είναι ίσως μια καλή ευκαιρία για να το πω, θα πρέπει μέχρι την 1η Ιουνίου να έχουμε και μια συζήτηση στη Βουλή ενώπιον όλων των αρμοδίων επιτροπών για την έκθεσή μας την ετήσια, η οποία δεν θα είναι ετήσια, θα είναι ουσιαστικά όλη η έκθεση με το καινούριο καθεστώς. Θα πρέπει, είναι μια από τις διαδικασίες που πρέπει να συνεννοηθώ με τον πρόεδρο της Βουλής και η δική σας επιτροπή είναι παραδοσιακά μία από τις επιτροπές που μετέχει σε αυτή τη συζήτηση. Με ρωτήσατε αν αξιοποιείται ο ρόλος της ΕΔΑ στα νομοσχέδια. Ψάχνω να βρω το ποσοστό. Κατά καιρούς αλλάζει. Μπορεί να είναι 60-40, να εξελιχθεί σε 70-30, να πάει 80-20. Είμαστε στη φάση του 80-20. Μέσα στο 2023 είχαμε το σχολικό εκφοβισμό, είχαμε τον κώδικα μετανάστευσης, είχαμε τον ποινικό κώδικα στις πολλαπλές του εκδοχές, είχαμε εργασιακά νομοσχέδια. Κανένα από αυτά δεν ήρθε προς συζήτηση. Ναι. Το οποίο είναι πρόβλημα. Το καταλαβαίνουμε όλοι, νομίζω. Πολύ περισσότερο που εμείς παρεμβαίνουμε σε κάθε περίπτωση, αλλά τρέχουμε την τελευταία στιγμή. Το τι ξενύχια έχει κάνει όλη η ομάδα μας είναι ασύλληπτα, για να προλάβουν να λαμβάνουμε μία πρόσκληση να έρθουμε για ακρόαση φορέων το προηγούμενο βράδυ για την άλλη μέρα στις 10 το πρωί. Και κανείς δεν κοιμάται. Κανείς δεν κοιμάται. Αλλά δεν γίνεται να μην κοιμόμαστε, δεν γίνεται δηλαδή αυτή η δουλειά να γίνεται στο γόνατο για να ψάξουμε να βρούμε και να σκεφτούμε και να κάνουμε και να γίνει ο πανικός. Και υπολογίστε ότι αυτές είναι διατάξεις, η Επιτροπή έχει πάντα έχει τους 20 φορείς της. Επομένως δεν είναι ότι θα σκεφτούμε, θα μείνουμε 2 νύχτες ξάγρυπνες, θα γράψουμε κάτι και θα το στείλουμε. Πρέπει να υπάρχει και η εσωτερική διαβούλευση. Άρα όταν λέω κανείς δεν κοιμάται, εννοώ κανείς δεν κοιμάται. Και το αποτέλεσμα δεν είναι ανάλογο του κόπου που έχει γίνει και δεν μπορεί να ληφθεί σοβαρά υπόψη. Πολλές φορές έχει συμβεί να μου πούνε κατηδίαν οι υπουργοί, αχ, πολύ ωραία ιδέα εκείνη, βρε παιδί μου, το διάβασα μετά. Ας με ρώτω και νωρίτερα όμως, γιατί η ιδέα ήταν πολύ καλή. Λυπάμαι, αλλά ώρες, ξέρετε, εξακολουθεί να είναι γραμμένη η ιδέα για το επόμενο νομοσχέδιο. Αλλά δεν είναι λογικό να δουλεύουμε με αυτόν τον τρόπο. Παρεμβάσεις μου είπατε στην διαδικασία. Η διαδικασία του 9-2 ενώπιον της Επιτροπής Υπουργών στο Συμβούλιο της Ευρώπης είναι μια σχετικά νέα διαδικασία. Γι' αυτό και με είδατε να σας έδειχνα εκείνη την διαφάνεια που είχε να κάνει με τα σεμινάρια που κάναμε, ακριβώς επειδή ήταν καινούρια διαδικασία. Συμμετείχαμε στα σεμινάρια που έκανε το ΕΝΔΡΙ για να μάθουμε όλοι πώς να λειτουργούμε. Η υπόθεση Τσόντρη ήταν η πρώτη υπόθεση που εμείς μπορούσαμε να μετάσχουμε και πετύχαμε αμέσως, δηλαδή δεν έμεινε, με το που μας δόθηκε η ευκαιρία βάλαμε μπρος. Θα το κάνουμε και σε μια σειρά άλλων πραγμάτων όταν φτάσει η ώρα να συζητηθούν το καθένα χωριστά. Ξαναλέω, αυτό που μας ενδιαφέρει στα επαναλαμβανόμενα είναι οι υποθέσεις της βίας, της αστυνομικής βίας και γενικά της διαχείρισης αυτών των περιστατικών. Δεν σημαίνει υποχρεωτικά ότι έχουμε περισσότερα περιστατικά. Σημαίνει ότι δεν δουλεύουμε καλά τα περιστατικά που έχουμε. Η διαδικασία μας δεν είναι η αρμόζουσα. Και αυτό είναι κατ' επανάληψη εκεί. Επομένως, κάποια στιγμή θα πρέπει να δούμε τι στην ευχή του Θεού γίνεται. Συνθήκες υποδοχής μεταναστών προσφύγων. Η κυρία Τζαβαλά γύρισε μόλις από τη Σάμο, όπου πήγανε με μια αποστολή της Εθνικής Επιτροπής. Είχαν πάει και πριν από καιρό, πριν γίνει το κέντρο υποδοχής και εκεί, όπου γύρισαν έτσι ακριβώς όπως γυρίσαμε όλοι. Νομίζω θα σας τα πει καλύτερα ίδια. Ναι. Στο πλαίσιο, όπως ξέρετε, εμείς είμαστε γνωμοτικό όργανο της πολιτείας και κατά καιρούς χρειάζεται βεβαίως να πραγματοποιούμε επιτόπιες επισκέψεις. Δηλαδή, εμείς λαμβάνουμε την ανατροφοδότηση κυρίως από τα μέλη μας στις μη κυβερνητικές οργανώσεις και τους φορείς της δημόσιας διοίκησης που έχουν εμπειρογνωμοσύνη και το expertise από το πεδίο, αλλά πολλές φορές χρειαζόμαστε να πάμε εκεί με τα μάτια μας να διαπιστώσουμε κάποιες παραβιάσεις.
Αυτό το έχουμε κάνει στα προσφυγικά θέματα, επειδή αυτό είναι και το αντικείμενό μου. Το είχαμε κάνει παλιά το 2016, είχαμε βγει έξω και το 2017. Μετά είχαμε ξαναπαγεί το 2020, μας έπιασε η πανδημία. Και τώρα είπαμε να ξαναξεκινήσουμε αυτό το γύρο των επιτόπιων επισκέψεων. Επιλέξαμε τη Σάμο για τους προφανείς λόγους, επειδή εκεί λειτουργεί το κλειστό κέντρο, κλειστή ελεγχόμενη δομή τον άσυλο, και επειδή ένα άλλο στοιχείο είναι ότι έχουμε πάρα πολλά ασφαλιστικά μέτρα για συνθήκες υποδοχής στα νησιά από το δικαστήριο, εκτός δηλαδή από τις καταδικαστικές αποφάσεις. Υπάρχουν και πάρα πολλά προσωρινά μέτρα που βγαίνουν για τα σύνορα και τις συνθήκες, όπως αναφέρετε και εσείς, για τους ευάλωτους πληθυσμούς, για τις συνθήκες υποδοχής. Οπότε είχαμε πάει το 2020 στο βαθύ που ήταν σοκαριστική η εικόνα. Τώρα το 2024 η εικόνα, αν θέλετε, στα φωτογραφία δεν ήταν τόσο σοκαριστική, αν και εκεί υπάρχουν προβλήματα με τα σειρματοπλέγματα, με το πώς μοιάζει με φυλακή κτλ. Αλλά κυρίως είναι ένα ζήτημα έλλειψης παροχής υπηρεσιών. Δηλαδή, παρά το κόστος, τα χρήματα που έχουν εξοδευτεί, πάρα πολλοί υπηρεσίες, διεθνείς οργανισμοί, Ευρωπαϊκή Επιτροπή στη νέα τοποθεσία, παρά δηλαδή το ότι έχουμε, όπως είπε και η Πρόεδρος, προσπαθήσει να ξαναφτιάξουμε ένα σύστημα υποδοχής με τα ευρωπαϊκά πρότυπα εξ αρχής, γιατί εντάξει, στο βαθύ μας προέκυψε. Είχαμε ένα μικρό χώρο, ήρθαν οι ροές, μας προέκυψε αυτό που όλοι διαπιστώσαμε. Τώρα προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Και πάλι το σύστημα δεν λειτουργεί. Και αυτό πρέπει κάπως να διορθωθεί. Να πω χαρακτηριστικά ότι στο βαθύ δεν υπάρχει συνεχής ροή νερού. Στο Θεό που πιστεύετε, γιατί δεν υπάρχει νερό. Ναι, στη νέα δομή. Ναι. Ναι. Λοιπόν, για ποιο λόγο δεν υπάρχει, εξηγήστε μου, δεν το καταλαβαίνω. Αντιλαμβάνομαι το εξής. Η αλήθεια είναι ότι όταν φτιάχτηκαν αυτές οι δομές, στη Σάμο αλλά και αλλού, για μια περίοδο υπήρξε μια κάμψη στους αριθμούς και υπήρχαν αρκετοί, τους άκουσα με τα αυτιά μου, να λένε ότι βρε παιδί μου, είδες τώρα φτιάξαμε αυτά τα παλάτια στην έρημο και είναι άδεια. Δεν είναι άδεια πια. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι οι ροές δεν είναι τακτικές ροές. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις ότι εγώ θα έχω 30 ανθρώπους κάθε μέρα ή 100 ανθρώπους κάθε μέρα. Μπορεί τη μια μέρα να μην έχεις τίποτα και την άλλη μέρα να έχεις 3.000. Και επομένως τη μια μέρα κάθεσαι, την άλλη μέρα πέφτει ο ουρανός στο κεφάλι σου. Τα καταλαβαίνω όλα αυτά απολύτως. Αλλά έχουμε προβλήματα, δεν υπάρχει ας πούμε ιατρική βοήθεια. Η απάντηση είναι ότι δεν βρίσκουμε γιατρούς, δεν κάνουμε, δεν ράνουμε, το καταλαβαίνω, αυτό συμβαίνει σε όλα μας τα νησιά, σε όλα τα τέτοια, αλλά ξέρετε δεν μπορεί μετά από τόσο καιρό και ενώ οι ροές ανεβαίνουν και πάλι να λέμε ότι δεν έχουμε ιατρική κάλυψη ή δεν έχουμε νερό ή δεν έχουμε οτιδήποτε άλλο. Οι περιπτώσεις αυτές δεν έχουν φτάσει ακόμα στην ολοκλήρωση της διαδικασίας στο δικαστήριο, αλλά όπως αναφέρθηκε έχουμε πάρα πολλά ασφαλιστικά μέτρα. Πάρα πολλά ασφαλιστικά μέτρα. Εγώ σας λέω ότι τα μισά από αυτά θα γίνουν αποφάσεις. Όταν θα αρχίσει λοιπόν να φτάνει η ώρα της εφαρμογής των αποφάσεων, της εκτέλεσης των αποφάσεων, θα αρχίσουν να έρχονται καταρρυπάς. Και τότε τα πράγματα θα γίνουν δύσκολα, διότι δεν θα μπορούμε να πούμε ότι δεν ξέραμε. Στην πρώτη σειρά, στην MSS και οι υπόλοιποι που είναι από τα ζητήματα που είναι σε καθεστώς ενισχυμένης εποπτείας, ήταν το 2011, το 2012. Είχε πέσει ο ουρανός στο κεφάλι μας, είχαμε κρίση, τέλος πάντων μπορώ να σκεφτώ χιλιάδες δικαιολογίες. Τώρα δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Και βλέπετε ήδη ότι θα έχουμε καινούργια προβλήματα στην Κρήτη. Βλέπετε τι γίνεται στη Γάβδο. Η Κρήτη δεν έχει κανένα κέντρο. Κανένα κέντρο. Οι άνθρωποι που έρχονται στην Κρήτη μεταφέρονται στην κυρίως Ελλάδα και στις δομές που υπάρχουν εδώ. Ναι, δεν μεταφέρονται εντός 24 ωρών και δεν θα μπορούσαν να μεταφερθούν εντός 24 ωρών. Το αποτέλεσμα είναι ότι θα δούμε να δημιουργούνται πρόχειροι καταβλισμοί, τσαντήρια, ιστορίες στους δρόμους των Χανίων και σε όλα τα υπόλοιπα. Εν μέσω τουριστικής περίοδου. Αν μας αρέσει αυτό, για όλους τους λόγους, προφανώς και για την κακουχία των ανθρώπων αυτών. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε μπροστά μας ένα καινούριο κύμα. Και είναι τρελό να μην λάβουμε τα μέτρα μας, γιατί προφανώς θα συμβεί. Η παρέμβαση που μας ζήτησε το δικαστήριο έχει να κάνει
με μία από τις περιπτώσεις για άτυπες αναγκαστικές επιστροφές pushbacks. Και μας ζήτησε ακριβώς την παρέμβαση λόγω του μηχανισμού καταγραφής, επειδή ακριβώς θεωρείται ήδη καλή πρακτική, δηλαδή στον ένα χρόνο έχουμε γίνει ήδη καλή πρακτική, και το δικαστήριο, θεωρώντας ότι ακριβώς είμαστε το ανεξάρτητο όργανο που μπορεί να του δώσει την ακριβή πληροφορία, μας είπε: έλα να μου πεις τι βλέπεις, τι καταγράφεις, ποια είναι τα πράγματα στο πεδίο. Προφανώς θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η ιστορία. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, η υπόθεση συζητείται. Είναι δύο υποθέσεις. Οι υποθέσεις αυτές συζητούνται τον Ιούνιο. Δεν ξέρω πόσο γρήγορα προφανώς θα βγάλει το δικαστήριο την απόφασή του και πώς ακριβώς θα εξελιχθεί περαιτέρω. Είπατε επίσης τι θα γίνει με τον νέο ποινικό κώδικα που έχει μεγαλύτερες ποινές και πραγματική κράτηση, πραγματική έκτηση ποινών. Δεν ξέρουμε. Είναι η σύντομη απάντηση. Και είναι ο λόγος για τον οποίο σας είπα ότι μόλις καταθέσουμε την έκθεση για την αξιολόγηση, διότι πόσο πια δεν θα κοιμηθούν, θα αρχίσει να κυνηγάει οι υπηρεσίες εργασίας, διότι δεν. Θα ασχοληθούμε ακριβώς με την κατάσταση των φυλακισμένων στη χώρα, διότι με τη ροή των υποθέσεων ενώπιον της ελληνικής δικαιοσύνης δεν νομίζω ότι θα έχουμε πρόβλημα στους επόμενους 6 μήνες, αλλά θα έχουμε στα επόμενα χρόνια, χωρίς καμία αμφιβολία. Θα πρέπει λοιπόν αυτά τα πράγματα να τα λάβουμε υπόψη μας και να δούμε πού βρισκόμαστε. Ελπίζω να μην έχω ξεχάσει κάτι. Να. Ευχαριστώ πολύ. Να δώσω το λόγο στην κυρία Καραγεωργοπούλου. Ή στον κύριο Κόντι. Στον κύριο Κόντι, ναι, με την κοινοβουλευτική σειρά. Ναι. Θα ήθελα από την πλευρά μας, ευχαριστώ κύριε συνάδελφε, από την πλευρά της Ελευθερίας να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας. Πραγματικά είναι ελπιδοφόρο να ακούμε τέτοιες φωνές που λένε τα πράγματα με το όνομά τους. Να τονίσω και εγώ με τη σειρά μου, όπως και ο κύριος Μάντζος, ότι πράγματι το να μην αποστέλλονται τα νομοσχέδια για έλεγχο από τα αρμόδια Υπουργεία και σε εσάς, προκειμένου να καταθέτετε τις απόψεις και τις τεκμηριωμένες θέσεις σας, είναι ένδειξη κακής νομοθέτησης και όχι καλής, όπως η κυβερνόσα πολιτεία θέλει να λέει. Θα ήθελα να ρωτήσω αν είναι δημόσιες οι συνεδριάσεις στον βαθμό που συζητάτε με τους αρμόδιους υπουργούς, με φορείς και πολίτες. Όχι, δεν είναι δημόσιες, άρα δεν μπορούμε εμείς να γνωρίζουμε τι ακριβώς διακυβεύεται εκεί. Εάν παρακολουθείτε την μη εκτέλεση των δικαστικών αποφάσεων του Συμβουλίου της Επικρατείας, ειδικά για περιβαλλοντικά εγκλήματα, που είναι πλέον μια πάγια πρακτική, γιατί έχουμε πάρα πολλά τέτοια κρούσματα και φαινόμενα, μια που συζητάμε πάνω και το θέμα της περιβαλλοντικής προστασίας και της προστασίας των δασών μας. Θα ήθελα να ξέρω αν η Επιτροπή σας έχει γνώμη μέσα από συγκριτική μελέτη για την παρακολούθηση των γυναικοκτονιών στην Ευρώπη συγκριτικά με την Ελλάδα, αν έχετε απόψεις που έχετε προβάλει, αν παρακολουθείτε τις συστάσεις της Ανεξάρτητης Αρχής της Γκρέβιο σε σχέση με την εφαρμογή της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης, διότι έχουμε 27 συστάσεις, διότι από το 2011 δεν εφαρμόζουμε αυτά που έχουμε υπογράψει ως κράτος μέλος τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, που αφορούν σε δικαιώματα των γυναικών, δικαιώματα των ανηλίκων, που αντιμετωπίζουμε το φαινόμενο της έξαρσης της εγκληματικότητας στην ηλικία της εφηβείας και της προεφηβείας ακόμα. Να πω και κάτι θετικό μέσα σε όλα αυτά. Νομίζω ότι είδα κάπου, ενδεχομένως να το είπατε στο πλαίσιο των σεμιναρίων που έγιναν και με εικονική δίκη ακόμα, και να ρωτήσω αν για κάποιο λόγο είχατε συμπράξει
σε αυτό το εκπληκτικό αποτέλεσμα που έφεραν οι φοιτητές της νομικής σχολής να πάρουν το πρώτο βραβείο παγκόσμια σε διαγωνισμό εικονικής δίκης. Γιατί αυτό δεν έχει υποθεί εδώ στη Βουλή και θα έπρεπε να δώσουμε πάρα πολλά συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά, αλλά και σε όσους ήταν αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Την άδειά σας, κύριε Πρόεδρε. Η νομική σχολή έχει 17 φοιτητικούς διαγωνισμούς. Προφανώς αναφέρεστε στον τελευταίο διαγωνισμό του ρωμαϊκού δικαίου. Είναι η συνάδελφός μου, η κυρία Αθηνά Δημοπούλου, η οποία κάνει και αυτή εξαιρετική δουλειά. Από τους 17 αυτούς διαγωνισμούς, οι 15 είναι στον τομέα διεθνών σπουδών, στον οποίο έχω την τιμή να μετέχω. Οι φοιτητές μας, όπως έλεγα, στα θέματα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων πάνε εξαιρετικά καλά. Γύρισαν μόλις από την Washington, όπου μετήχαν στο διαγωνισμό, στο μεγαλύτερο φοιτητικό διαγωνισμό στον πλανήτη για θέματα διεθνούς δικαίου, το JESAP. 500 νομικές σχολές. Ήρθαν 7η. Λυπάμαι, αλλά είμαι πάρα πολύ περήφανη για τα παιδιά μου, ειλικρινά. Και για όλους τους συναδέλφους μου, διότι όλοι οι συνάδελφοι δουλεύουμε πάρα πολύ στενά και πολύ καλά. Και ξέρετε, καμιά φορά με πιάνε τα γέλια. Πριν από 20 χρόνια, χθες έκλεισα 21 χρόνια στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Σαν χθες ορκίστηκα λέκτορας. Στα πρώτα χρόνια, όταν ξεκινήσαμε με τους πρώτους, το πρώτο JESAP, η παρατήρηση που μου έκαναν οι τότε καθηγητές ήταν ότι βρε παιδί μου, τώρα τι είναι αυτά που τρέχουμε, και πάντως αν είναι να μην κερδίζουμε, να μην πηγαίνουμε. 20 χρόνια μετά, ξέρετε όλοι για τους φοιτητικούς μας διαγωνισμούς και ξέρετε όλοι πόσο καλά είναι τα παιδιά μας και πόσο περήφανοι είμαστε γι' αυτά. Εξακολουθούμε όμως να κάνουμε βόλτα σε όλες τις δικηγορικές εταιρείες με το χέρι απλωμένο και να λέμε δώστε λεφτά, διότι κάθε φορά που κερδίζουν σε ένα διαγωνισμό πρέπει να φροντίσω εγώ να έχουν λεφτά να πάνε. Και μια εβδομάδα στη Washington είναι 12.000 ευρώ. Μια εβδομάδα στο Στρασβούργο είναι 5.000 ευρώ. Πρέπει αυτά να τα βρω εγώ αυτά τα λεφτά και δεν είναι πάντα σίγουρο ότι τα έχει το Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Είμαστε καλύτεροι, δεν είμαστε ακόμα καλοί. Να το θέσω έτσι. Αλλά το σημειώνω και χωρίς καμία συζήτηση σας ευχαριστώ και θα το μεταφέρω. Με ρωτήσατε για τις δημόσιες συνεδριάσεις της ΕΔΑ. Όχι, η ΕΔΑ δεν έχει δημόσιες συνεδριάσεις. Είναι κομμάτι της διαδικασίας της, ακριβώς επειδή είναι συμβουλευτικό όργανο και είναι ο λόγος για τον οποίο είναι όλοι εκεί όταν κάνουμε την ακρόαση φορέα. Δεν υπάρχει ποτέ κανένας που να μην έχει έρθει. Γιατί ξέρει ότι θα καθίσει στο ίδιο τραπέζι, θα ακούσει πράγματα, θα πει πράγματα και κανείς μετά δεν θα πάει να τον εκθέσει. Και σας διαβεβαιώ, είναι εξαιρετική η τελική, το αποτέλεσμα αυτής της συζήτησης, ακριβώς γιατί γίνεται μια εξαιρετικά ειλικρινής ανταλλαγή απόψεων. Δεν φοβάται κανείς να πει ότι ξέρεις αυτό δεν δουλεύει ή ξέρεις δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό. Πρέπει να μπορούν να το πούνε οι άνθρωποι, είτε είναι υπουργοί είτε είναι οποιοσδήποτε, και γι' αυτό είμαστε εκεί. Παρακολούθηση της εκτέλεσης των αποφάσεων για περιβαλλοντικά εγκλήματα. Στον καινούριο νόμο προβλέφθηκε, πριν από 2 χρόνια προβλέφθηκε η συμμετοχή των περιβαλλοντικών οργανώσεων στην ΕΔΑ. Δεν είχαμε προηγουμένως περιβαλλοντικές οργανώσεις. Το οποίο το θεώρησα παρανοϊκό πλήρως, έτσι. Δηλαδή, τον καιρό της κλιματικής κρίσης, η Εθνική Επιτροπή δεν είχε περιβαλλοντικές οργανώσεις. Είναι ο λόγος για τον οποίο δεν έχουμε ακόμα ένα σώμα εκθέσεων για θέματα περιβαλλοντικά, γιατί είμαστε πολύ φρέσκοι στο πεδίο. Αλλά μην έχετε καμία αμφιβολία ότι θα έχουμε στο άμεσο μέλλον. Αυτό που θα έχουμε είναι ήδη έτοιμο και ετοιμαζόμαστε να το παρουσιάσουμε, είναι μια έκθεση για την κατάσταση των γυναικών στη χώρα. Όχι της ισότητας των φύλων ή οτιδήποτε άλλο, για την κατάσταση των γυναικών στη χώρα, η οποία περιλαμβάνει τα πάντα
από την εργασία, τη συμμετοχή στα κοινά. Είχαμε κάνει ένα εξαιρετικό βιντεάκι πριν από τις προηγούμενες εκλογές και θα το ανακαινήσουμε έτσι για τις ευρωπαϊκές εκλογές, γιατί διαπιστώσαμε φυσικά ότι είμαστε πάρα πολύ λίγες οι γυναίκες στο δημόσιο χώρο και κάναμε μία... Προσπαθούμε, αλλά κάναμε λοιπόν ένα βιντεάκι για να ενισχύσουμε τον κόσμο να ψηφίσει γυναίκες. Όχι απλώς την ποσόστοση των υποψηφιωτήτων, αλλά να ψηφίσει τελικά γυναίκες. Και οφείλω να πω και να ευχαριστήσω και δημόσια την ΕΡΤ. Το βιντεάκι αυτό το έδειξε στη διάρκεια της συζήτησης των πολιτικών αρχηγών πριν από τις εθνικές εκλογές και εκεί που θεώρησα ότι ήταν η κατεξοχήν σωστή κίνηση, το έδειξε στο ημίχρονο στον αγώνα ανάμεσα στον Ολυμπιακό και στον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, θεωρώ ότι ήταν το σωστό ακροατήριο για να απευθυνθούμε στο ευρύ κοινό. Επομένως, η άνοδος μετά είναι της τάξης περίπου του 5%. Δεν θεωρώ ότι είναι επαρκής. Σε κάθε περίπτωση η έκθεσή μας θα περιλαμβάνει και θέματα γυναικοκτονιών, θα περιλαμβάνει και θέματα ενδοοικογενειακής βίας. Προφανώς έχει τα στοιχεία της Grevio μέσα, άλλωστε μετήχαμε στην αξιολόγηση που έκανε, στην επίσκεψη στην Ελλάδα και στην αξιολόγηση που έκανε η Grevio και τυχαίνει η νυν πρόεδρος της Grevio να είναι και μέλος της Εθνικής Επιτροπής. Επομένως, αντιλαμβάνεστε ότι είμαστε εκεί. Θα κάνουμε την παρουσίαση της έκθεσης αυτής με δόξα και τιμή, διότι είναι η πρώτη φορά που θα υπάρχει έκθεση αναφοράς για την κατάσταση των γυναικών στη χώρα. 200 χρόνια μετά, η πρώτη έκθεση για την κατάσταση των γυναικών στη χώρα. Κύριε Κόντι, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από τους Σπαρτιάτες. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ. Εγώ είμαι βουλευτής των Σπαρτιατών, για να ξέρετε για ποιον μιλάτε. Θα έχετε ακούσει και πολλά για μας. Είμαι σίγουρος δεν μας έχετε ακούσει ποτέ όμως σε ομιλία. Οπότε σίγουρα είτε στο Κοινοβούλιο είτε έξω από αυτό, σε τηλεοράσεις. Και η ιδέα που σχηματίζεται σίγουρα είναι αυτή που μας ταμπελοποιούν άλλοι. Γιατί το λόγο μας που έχει εκφραστεί εδώ στο Κοινοβούλιο, και θα σας πω αργότερα τι εννοώ, τον έχουμε αποτυπωμένο σε όλες τις ομιλίες μας τα πρακτικά, τα οποία θα ήθελα να τα πάρετε να δείτε μία μέρα. Τι ακριβώς λέμε εμείς εδώ? Είμαστε αυτό που μας καταλογίζουν? Έξω από αυτό σίγουρα δεν έχουμε καν παρουσία, ούτε στους δρόμους. Είμαστε μόνο εδώ, ό,τι βλέπετε εδώ. Βλέπουμε λοιπόν στην Ελλάδα, γιατί το αναφέρατε πριν, να υπάρχει κυνήγι σε ιδέες. Εγώ το αισθάνομαι αυτό και το ζω κάθε μέρα. Δεν υπάρχει ελευθερία έκφρασης από τον τύπο, θα έλεγα, σε καθ' ολοκληρία, από το πολιτικό σύστημα. Ταμπελοποιούν και λένε όποιον εκφράζει εθνικιστικό λόγο ή κάποια διστακτικότητα στο θέμα της ολοκληρωμένης μετανάστευσης. Προσέχτε, εμείς δεν λέμε να δολοφονήσουμε τους μετανάστες, ούτε λέμε καν να τους κακομεταχειριστούμε. Έχουν μια χαρά δικαιώματα, όσοι είναι εδώ πρέπει να τους φροντίσουμε, πρέπει να είναι ήδη με εμάς σε όλα τα δικαιώματα, κοινωνικά, υγειονομικά, στα πάντα. Αλλά λέμε ότι δεν μπορεί η Ελλάδα να είναι αποδέχτης μιας άκρατης μετανάστευσης εις βάρος των Ελλήνων, οι οποίοι αυτή τη στιγμή ζουν φτωχικά, υστερούν σε πολλά πράγματα. Για παράδειγμα, δεν βλέπουμε να υπάρχουν ανθρώπινα δικαιώματα για τους αναπήρους μας. Ξέρετε ότι οι ανάπηροι μας, πάνω από 87% δικαιούνται βοήθεια στο σπίτι. Κανείς δεν ενδιαφέρεται για αυτούς. Εγώ γνωρίζω αναπήρους που τους φροντίζει η εκκλησία της γειτονιάς μου και οι οποίοι δεν θα ζούσαν εάν δεν υπήρχε ο ιερέας που πηγαίνει κάθε πρωί, πάμε και κάποιοι από γύρω που τους γνωρίζουμε, να τους φροντίσει στις βασικές ανάγκες τους. Αυτοί έχουν ανθρώπινα δικαιώματα και έχουν πάρα πολλά. Οι γέροντες που είναι μόνοι τους από Αλσχάιμερ, εγώ έχασα τους 2 γονείς μου από Αλσχάιμερ, έχουν και αυτοί δικαιώματα και πάρα πολλοί είναι πεταγμένοι στον δρόμο. Τα παιδιά με αυτισμό που τα βγάζουν από τα σχολεία τους επειδή δεν ενδιαφέρεται η πολιτεία, έχουν και αυτά δικαιώματα. Και μιλάμε για δικαιώματα σοβαρής εκπαίδευσης, ανθρώπων οι οποίοι θα φροντίζουν να προωθήσουν και στους γονείς τους τον τρόπο που πρέπει να προσεγγίζουν τα ίδια τα παιδιά τους. Θα πρέπει κάποιος, έχουν δικαιώματα, είναι συνάνθρωποι μας, ζουν στο περιθώριο. Έχουμε 12% στην Ελλάδα αμαία και δεν το γνωρίζουν περισσότεροι Έλληνες. 12% ζουν σε ένα παράλληλο σύμπαν από εμάς. Εμείς λοιπόν μιλάμε για όλα αυτά και επειδή φυσικά το σύστημα δεν μας θέλει, επειδή δεν συμφωνούμε με αυτά που προωθεί,
είμαστε κυνηγημένοι. Ωραία. Είμαστε εν αναμονή αποφάσεως η οποία θεωρεί ότι πρέπει να μας βγάλει από τη Βουλή ή να μην κατέβουμε σε ευρωεκλογές. Τα συστημικά κόμματα ομονόησαν σε αυτό το θέμα. Η Νέα Δημοκρατία με ένα ψευδέστατο λιβελογράφημα, στο οποίο αναφέρει ότι εγώ και άλλοι 11 συνάδελφοί μου ήμασταν υποψήφοι ενός κόμματος στις εκλογές του Μαΐου και είναι ψέματα, γιατί δεν ήμασταν, προσπαθεί να το περάσει σαν αποδεικτικό του να κοπεί το κόμμα μας ευρωεκλογές. Και λέω, εμείς δεν έχουμε ανθρώπινα δικαιώματα εκεί. Στην Ευρώπη δεν υπάρχει αυτό το κυνήγι μαγισσών στις ιδέες των εθνικιστών. Εδώ ξέρετε τι λένε, να σταματήσουμε την ακροδεξιά. Ποια είναι η ακροδεξιά? Να μην ανέβει. Να σταματήσουμε ιδέες, τον εθνικισμό, να σταματήσουμε τους Ναζί, ναι, τους φασίστες, ναι. Είμαστε και εμείς εναντίον. Μένα η οικογένειά μου έχει 2 νεκρά άτομα, μία αδερφή της μητέρας μου και ένα ξάδερφό της από τους Ναζί. Εμείς δεν είμαστε ούτε Ναζί ούτε φασίστες. Ποιος θα προστατεύσει τα δικά μας δικαιώματα? Και το λέω με όλη την αγάπη. Και να σας πω και κάτι άλλο. Η ταμπελοποίηση αυτή προκύπτει ούτε καν από όσα λέμε. Εγώ τώρα, για παράδειγμα, και να με συγχωρήσετε για το παράδειγμα, θα μπορούσα να πω ότι βάσει όσων είπατε προηγουμένως, που στο 80% αναφερθήκατε σε παράτυπους μετανάστες, οτιδήποτε άλλο, θα μπορούσα να πω ότι σας χαρακτηρίζω αριστερή και δεν ακούω αυτά που λέτε. Δεν είναι ανήθικο να το κάνω? Δεν πρέπει να ακούσω ό,τι και να είστε αυτά που λέτε και να κρίνω βάσει όσων λέτε, όχι βάσει της ιδεολογίας που υποτίθεται έχετε? Εμάς δεν μας κρίνει κανείς έτσι. Δεν μας κρίνουν βάσει όσων λέμε, αλλά βάσει αυτών των ταμπελών που μας βάζουν, τις οποίες έβαζε ο ίδιος ο Χίτλερ σε ομοφυλόφιλους, σε τσιγκάνους, σε άλλους λαούς κτλ. Αυτό που μας καταλογίζουν είναι αυτό που κάνουν σήμερα και δυστυχώς η Ευρώπη δεν ασχολείται με αυτό, γιατί έχει άλλες ατζέντες. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Δεν θέλω να εκφραστείτε, να μου απαντήσετε πάνω σε αυτά. Καταλαβαίνω ότι σας δυσκολεύει. Σας ευχαριστώ πάντως που τα ακούσατε και είναι η άποψή μου. Με την άδειά σας, κύριε Πρόεδρε. Τα θέματα που αφορούν την ελληνική δικαιοσύνη, αυτονοήτως δεν μπορώ να τα σχολιάσω, αντιλαμβάνεστε απολύτως. Μπορώ όμως να σχολιάσω τα θέματα που έχουν να κάνουν με τα δικαιώματα των ανθρώπων με αναπηρία. Η ΕΣΑΜΕΑ, το τριτοβάσιμο όργανο που έχει να κάνει με τους ανθρώπους με αναπηρία στη χώρα, είναι μέλος της Εθνικής Επιτροπής. Και εγώ με την ιδιότητά μου ως Προέδρου της Εθνικής Επιτροπής μετέχω στην αρχή προσβασιμότητας. Επομένως, σας διαβεβαιώ, όχι απλώς γνωρίζουμε τα ζητήματα αυτά, όχι απλώς προωθούμε τα ζητήματα αυτά, αλλά έχουμε κάνει εξαιρετική δουλειά ουσίας και έχουμε και ενημέρωση απευθείας. Επομένως, ο χώρος αυτός είναι ένας από τους τομείς που πολλές φορές έχουμε παρέμβει. Εγώ ίδια πόσες φορές έχω μιλήσει εδώ και σε αυτή την αίθουσα ακόμα για θέματα που έχουν να κάνουν με την προσβασιμότητα και τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι με αναπηρία θα έχουν τα ίδια δικαιώματα με όλους εμάς. Επομένως, σας διαβεβαιώ, φροντίζουμε να μην μείνει κανείς πίσω. Είμαστε όμως το συμβουλευτικό όργανο της ελληνικής πολιτείας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, κύριε Κόντι. Έχετε το λόγο. Να φύγετε. Βεβαίως. Βεβαίως. Θα ολοκληρώσουμε. Τώρα είναι κάποιες ερωτήσεις που θέλω να απευθύνω και εγώ, τελειώνοντας την κυρία Πρόεδρο. Μιας και δεν έχει ζητήσει το λόγο και κάποιος συνάδελφος που μας παρακολουθεί από Webex, εγώ θα ήθελα να σας πω το εξής. Ο νόμος για το επιτελικό κράτος, ο 4622 του 2019, προέβλεψε ότι κάθε νομοσχέδιο που έρχεται προς ψήφιση στην Βουλή θα πρέπει να συνοδεύεται και από μια ανάλυση συνεπειών ρύθμισης, όπου εκεί υπάρχουν κάποια πεδία που θα πρέπει να συμπληρώσει το επισπεύδον Υπουργείο, που να λέει αν υπάρχουν συναφείς διατάξεις διεθνών συνθηκών ή συμφωνιών οι οποίες γίνανε σεβαστές από το νομοσχέδιο. Στο πεδίο 26 αυτό, έτσι, επειδή λίγο το έψαξα, και στο πεδίο 28 εάν υπάρχει συνάφεια με την ευρωπαϊκή και διεθνή νομολογία, παραδείγματος χάρη με την νομολογία του ΕΔΑ. Δηλαδή θα πρέπει να συμπληρωθεί. Για να τα συμπληρώσει αυτά το Υπουργείο δεν έρχεται σε επαφή? Όχι. Και τα συμπληρώνει πώς αφ' αυτού? Πώς γίνεται αυτό, ας πούμε? Αυτή ακριβώς είναι η γκρίνια μας. Και μάλιστα στο εγχειρίδιο που έχει εκδώσει η Γενική Γραμματεία Κοινοβουλευτικών Υποθέσεων, λέει ρητός ότι εκεί θα πρέπει να ζητηθεί η γνώμη συγκεκριμένων θεσμών, π.χ.
Εθνική Επιτροπή για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου. Το γράφει. Το γράφει. Και γι' αυτό είναι η γκρίνια μας. Γιατί λέμε ότι εδώ δεν είναι ότι να σκεφτώ, βρε παιδί μου, ποιος άλλος θα είναι ειδικό στο θέμα. Το εγχειρίδιο να διαβάσεις, είμαστε μπροστά στα μάτια τους. Και θα μπορούσε πραγματικά αυτή τη δουλειά που κάνουν οι επιστημονικοί συνεργάτες, φαντάζομαι, των Υπουργείων, να την κάνουμε πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο εύκολα. Εκείνοι ψάχνουν, εμείς το έχουμε έτοιμο. Γιατί συμπληρώνονται τα παιδεία, αλλά δεν ήξερα ότι συμπληρώνονται. Αυτό λέμε. Όποτε μας ζητήθηκε συνεισφορά, η συνεισφορά μας ήταν πλήρης και τελεία, δεν χωρίς καμία συζήτηση. Όπως και τώρα, ξαναλέω, τρέχουμε να προλάβουμε για να βοηθήσουμε. Αλλά θα ήταν τόσο ευκολότερο αν ορισμένα πράγματα μας τα έλεγαν νωρίτερα για να βοηθήσουμε. Η γνώμη της Εθνικής Επιτροπής όταν ζητείται από πριν μπορεί να μείνει και κρυφή, αν θέλετε. Δηλαδή θέλω να πω ότι πραγματικά κανείς δεν έχει λόγο να φοβάται. Όταν βεβαίως γίνεται, όταν καλούμεθα στη Βουλή, προφανώς είναι δημόσια. Αλλά και βεβαίως όταν την κάνουμε μόνοι μας επίσης είναι δημόσια, εμφανίζεται στην ιστοσελίδα μας. Αλλά θα μπορούσε κάλλιστα κάποιος να μας πει: μπορείς να πας να μου ψάξεις, να μου βρεις αυτό, εκείνο, τ' άλλο, ή να μου... Ναι, κατανοητό. Και κάτι άλλο τελευταίο που θέλω να ρωτήσω και να κλείσουμε έτσι τη συνεδρίαση. Ρωτήθηκε από τον κύριο Μάτζο, τον αντιπρόεδρο της Επιτροπής, εδώ που έχουμε μια άριστη συνεργασία μεταξύ μας και πραγματικά ενδιαφερόμαστε με πολύ μεγάλη αγάπη και προσοχή για να κάνουμε το κράτος δικαίου στην Ελλάδα ακόμη καλύτερο και να υπάρξει μια στενή συνεργασία και με την δική σας Επιτροπή. Αυτός είναι εξάλλου και ο λόγος που σας καλέσαμε σήμερα εδώ και νομίζω ήταν, και σε ευχαριστούμε για μια ακόμη φορά, ήταν πολύ επικοδομητική και χρήσιμη η παρουσία σας εδώ. Είπατε ότι παιδί μου, πρέπει να συμμορφωθούμε με τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Και ενώ υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο το οποίο μας καλύπτει και δεν χρειάζεται, εν πάση περιπτώσει, να κάνουμε και κάτι περισσότερο σε αυτό το κομμάτι, θα πρέπει λίγο οι φορείς του δημοσίου να συμμορφώνονται με έναν τρόπο πολύ συγκεκριμένο με τις αποφάσεις. Αυτό δεν συμβαίνει. Και ρώτησε ο κύριος Μάντζος αν αυτό μπορεί να γίνει με σεμινάρια, με εκπαίδευση, με οτιδήποτε. Εσείς τι άλλο θα προτείνατε? Γιατί βλέπω ότι και τα σεμινάρια και η εκπαίδευση καλά είναι, αλλά στο τέλος δεν καταλήγουν στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Εγώ θα περάσω και λίγο παραπέρα. Ενδεχομένως ποινές εναντίον των φορέων που θα έπρεπε να συμμορφωθούν θα μπορούσαν να προβλεφθούν ως έσχατο μέσο συμμόρφωσης προς τις αποφάσεις αυτές, εάν τελικά από μόνοι τους δεν ευαισθητοποιούνται και καταλήγουμε να έχουμε συνεχώς καταδίκες της Ελλάδας και να ασχολούμαστε και να ξανασχολούμαστε με το ίδιο θέμα. Αυτό. Τι άλλο προτείνεται, εν πάση περιπτώσει, αν δεν είναι ποινές, τι άλλο προτείνεται για να μπορέσουμε να τελειώσουμε πραγματικά? Όποιος με ξέρει, κύριε Πρόεδρε, ξέρει ότι κάθε φορά που γίνεται ο λόγος για σεμινάρια, εκπαίδευση και άλλα τέτοια, βγάζω αφρούς και φλίκτενες. Γιατί έχω επενδύσει ένα τεράστιο μέρος του χρόνου μου και της ζωής μου στο να κάνω σεμινάρια, εκπαιδεύσεις και δεν ξέρω και εγώ τι. Και πάρα πολλές φορές, αφού εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους που ασχολούνται με το συγκεκριμένο θέμα, να μεταφέρουν αυτή την καρέκλα από εκεί, τους εκπαιδεύουμε τι ωραία, τι καλά, και την επόμενη μέρα παίρνουν μετάθεση για μια άσχετη υπηρεσία. Και η εκπαίδευσή μου και η εκπαίδευσή μας, οι ατέλειωτες ώρες που έχουμε χάσει και εκείνοι και εμείς, χάνεται. Θα μου πείτε δεν ξεχνιέται τίποτα. Μπορεί να μην ξεχνιέται τίποτα. Πολύ πρόσφατα που βρεθήκαμε σε μία σύναξη με την αστυνομία, διαπιστώσαμε ότι οι μισοί άνθρωποι που ήταν εκεί είχαν περάσει από τις εκπαιδεύσεις μας και θυμόντουσαν. Ναι, αλλά το θέμα δεν είναι να περάσουν και να θυμούνται. Το θέμα είναι να εφαρμόσουν. Αν λοιπόν την ώρα που του έχεις πει τα φρέσκα πράγματα, τον μεταθέσεις κάπου αλλού, που δεν θα τα εφαρμόσει αυτά και θα πρέπει να πάει να εκπαιδευτεί σε κάτι άλλο, δουλειά δεν κάνουμε. Νομίζω το καταλαβαίνουμε όλοι. Θα πρέπει λοιπόν οι εκπαιδεύσεις μας να είναι σαφείς και συγκεκριμένες, στο σωστό χρόνο. Πριν μεταθέσω τον άνθρωπο αυτόν σε αυτή την υπηρεσία, πρέπει να τον εκπαιδεύσω για την υπηρεσία που θα μετατεθεί. Όχι για αυτήν που θα αφήσει, για αυτήν που θα μετατεθεί. Είναι νομίζω πολύ ξεκάθαρο. Και η εκπαίδευση αυτή προφανώς είναι καλύτερα να είναι μια βιωματική εκπαίδευση παρά να με έχει εμένα να του λέω ιστορίες.
Και 1000 φορές καλύτερα να του πω: έλα να δούμε πώς θα φτιάξουμε αυτή τη διαδικασία. Βόηθαμε, δείξε μου, περπάτησέ με στη διαδικασία. Παρά να του λέω το άρθρο τάδε, το νομοσχέδιο τάδε και το δεν ξέρω και εγώ τι. Όποτε κάναμε βιωματικές εκπαιδεύσεις και κάνουμε πολλές βιωματικές εκπαιδεύσεις, η ανταπόκριση είναι εξαιρετική και έχω την αίσθηση ότι δεν θα ξεχάσουν ποτέ αυτό που τους είπαμε, παρά το γεγονός ότι πολλές φορές στις βιωματικές εκπαιδεύσεις υπάρχει και μια αντίδραση. Ήρθανε τώρα να μας πούνε πώς να κάνουμε τη δουλειά μας. Που δεν είναι να τους πούμε πώς να κάνουμε δουλειά, είναι ακριβώς να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε τη διαδικασία έτσι ώστε και οι προϋποθέσεις του νόμου να πληρούνται, οι καλές πρακτικές που μαθαίνουμε εμείς από τους άλλους να μεταφερθούν στη διαδικασία και να πάμε πιο πέρα. Ποινές λέτε. Η ποινή είναι το έσχατο. Αυτό που χρειάζεται είναι οπωσδήποτε αξιολόγηση. Οπωσδήποτε αξιολόγηση. Στις περισσότερες φορές, 9,5 στις 10 θα έλεγα, δεν είναι ότι δεν γίνεται η δουλειά. Είναι ότι γίνεται πολύ αργά, με πολύ κόπο, με κλωτσιές και με μπουνιές, με γκρίνια και με μούργα, και αφού βεβαίως έχουν στο μεταξύ υπάρξει άλλες 3 συνεδριάσεις που λένε ότι η Ελλάδα δεν έχει συμμορφωθεί. Επομένως, και ο χρόνος είναι στοιχείο της συμμόρφωσης. Και ο χρόνος είναι στοιχείο της συμμόρφωσης. Δεν μπορεί να κάθεται να συζητάμε. Είναι αυτό, ότι και τώρα γιατί να το αλλάξουμε αυτό, αφού είπαμε ότι δουλεύει. Και εμείς πάντα έτσι το κάναμε. Και τι είναι ανάγκη τώρα, και γιατί μας το είπαν αυτοί, και επειδή αυτοί δεν καταλαβαίνουν ότι εμείς το κάνουμε έτσι. Πόσες φορές έχω ακούσει στη ζωή μου ότι δεν έχω εξηγήσει καλώς στους ξένους τι ισχύει στην Ελλάδα και ότι αυτά ισχύουν αλλού, αλλά δεν γίνονται στην Ελλάδα. Ειλικρινά, 1 λεπτό να είχα για κάθε ένα εξ αυτών, θα ήμουν πολύ πλούσια σήμερα. Επειδή αναφερθήκατε σε άλλες χώρες, επερώτηση. Άλλες χώρες έχουν το ίδιο πρόβλημα εφαρμογής με βάση τη διοικητική πρακτική. Δηλαδή, άλλες χώρες. Ναι. Προφανώς. Κάθε χώρα έχει τα δικά της ζητήματα. Υπάρχουν χώρες που έχουν τα ίδια ζητήματα και χειρότερα ενδεχομένως. Υπάρχουν άλλες χώρες που έχουν μια ροή τέλος πάντων και λένε ότι ξέρεις αυτό και αυτό. Παντού υπάρχουν ανεβοκατεβάσματα. Είμαι πάρα πολύ προσεκτική πάντοτε. Δεν θεωρώ ποτέ ότι η Ελλάδα είναι η καλύτερη ή η χειρότερη. Όχι. Αυτά που συμβαίνουν σε εμάς συμβαίνουν και αλλαχού. Το θέμα δεν είναι αν είμαστε σε καλή γειτονιά ή τέλος πάντων αν ο συνδικαλισμός βοηθάει προκειμένου. Το θέμα είναι αφού γίνεται η δουλειά, επαναλαμβάνω, η δουλειά γίνεται και γίνεται και καλά. Γιατί να μην γίνεται και εγκαίρος. Να ευχαριστήσουμε πολύ την κυρία Γαβουνέλη και την κυρία Τζαβαλά για την παρουσία τους στην Επιτροπή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μας κάνατε σοφότερους σίγουρα και ευελπιστούμε ότι θα σας ξανακαλέσουμε κάποια άλλη στιγμή για να συζητήσουμε για την πρόοδο που έχει κάνει η ελληνική πολιτεία στα θέματα με τα οποία ασχολείστε. Σας ευχαριστώ πολύ. Λύεται η συνεδρίαση.